συνάντησα. Διαφορετικά ούτε κι εγώ δεν ξέρω πώς θα το κουβαλούσα όλα αυτά. Μπορώ να μάθω. Πού βρήκες τα χρήματα για να αγοράσεις όλα αυτά τα πράγματα? Αφού σου είπα πως δεν τα αγόρασα. Τα κέρδισα με κουπόνια. Και ύστερα βρήκα και ένα νόμισμα σε ένα κουτί. Α, εντάξει. Κουπόνια και αηδίες. Αυτά πήγα να τα πεις σε καμιά άλλη. Γιατί, δεν τα πιστεύεις? Όχι, φεύγω. Γεια. Καλά, περίμενε. Θα σου πω, αλλά πρώτα κάτσε. Άντε να δούμε. Λοιπόν, πήγα σήμερα στο σούπερ μάρκετ και ήταν εκεί πέρα ένα τσούρμο γυναίκες και 2-3 άντρες που κάνανε τεράστια φασαρία για τις τιμές που αυξήθηκαν μέχρι αηδίες. Σωστά τα λες. Μέχρι αηδία. Τα ζυμαρικά και η ζάχαρη δεν λέγονται. Για να μην μιλήσουμε για τα κρέατα και τα συσκευασμένα είδη, και ο διευθυντής προσπαθούσε να μας καλμάρει. Καλά το. Εγώ δεν φταίω σε τίποτα. Τις αυξήσεις τις αποφάσισε η διεύθυνση. Αποφάσισε. Με ποιανού την άδει? Με κανενός την άδει. Υπάρχει ελεύθερο εμπόριο. Ελεύθερος ανταγωνισμός. Ελεύθερος ανταγωνισμός. Εναντίον ποιου? Εναντίον μας. Και μετά θα πρέπει να απειλούμαστε τα λεφτά ή τη ζωή σας. Είστε ληστές. Τους φώναξα και μετά κρύφτηκα. Καλά έκανες. Φτάνει, φωνάζει μία εκεί πέρα. Αυτή τη φορά θα πληρώσουμε όσο πληρώναμε και πέρυσι. Και άμα μας κάνετε τους δύσκολους, τα παίρνουμε και φεύγουμε χωρίς να πληρώσουμε δεκάρα. Και μετά άρχισε ο διευθυντής να μας φωνάζει ότι είμαστε τρελές. Έτρεχε στο γραφείο του να πάρει τηλέφωνο την αστυνομία, αλλά κάποιος είχε κόψει το καλώδιο. Και δεν μπορούσε να τηλεφωνήσει. Μας πρόχνει, όλες οι γυναίκες από γύρω του, μας πρόχνει. Κάνει μία αποστάχα, τρώει μια κλωτσιά, πέφτει κάτω και κάνει λιπόθυμη. Να μην ήμουν κι εγώ εκεί. Ήτανε σωστό πανηγύρι. Καλά. Για έλα να σκουπίσουμε λίγο. Φίλε μια έρθει ο Τζοβάνι. Καλά, καλά, εντάξει. Και πώς τελείωσε? Πληρώσαμε αυτό που αποφασίσαμε εμείς. Ναι. Και μετά έρχεται η αστυνομία. Άρχισε να φωνάζει ένας. Αλλά ήταν παραμύθι. Και τότε τα κάναμε πάνω μας, έτσι. Οι μισές τα βάζανε στα πόδια, οι άλλες αφήνανε στη μέση τα ψώνια και βάζαν τα κλάματα. Και μετά ήρθανε κάτι εργάτες και μας λένε, γιατί τα κάνετε πάνω σας όταν ακούτε και την αστυνομία? Είναι δικαίωμά σας να πληρώνετε μόνο αυτό που αποφασίσατε. Μωρέ, καλά σας είπανε. Ναι. Και μετά, να σου και αστυνομία. Στην αλήθεια αυτή τη φορά. Αλλά τότε, καμία μας δεν το βάλε στα πόδια. Τρέμαμε, μα δεν φαίνονταν τίποτα. Καλό αυτό. Έτσι. Τόσο που με όλη τη φασαρία που γινόταν δεν καταλάβανε τίποτα οι αστυνομικοί. Άντε, πηγαίνετε μέσα τώρα να πιάσετε τους κλέφτες. Και τρέχανε μέσα. Και φεύγαμε εμείς με τους εργάτες που κάνανε ουρά για να φτάσουμε στον τραμ. Τι ώρες. Καλά τα λες. Ήτανε σωστό πανηγύρι. Κοίτα. Όχι σίγουρα. τόσο πολύ επειδή δεν πληρώσαμε τα πράγματα. Ναι. Αλλά επειδή πρώτη φορά κάναμε κάτι όλες μαζί ενάντια στα αφεντικά, ρε παιδί. Αχ, ναι, μωρέ. Καλά όλα αυτά. Αλλά τώρα τι θα πεις στο Τζοβάνι που θα γυρίσει? Δεν πιστεύω να του πασάρεις το παραμύθι με το χρυσό νόμισμα. Λες να είναι πολύ χοντρό, Εντάξει, είπαμε. Για έλα να δούμε πώς θα κρύψουμε. Άντε να δούμε. Κοίτα, το κακό είναι ότι έτσι νομοταγής όπως είναι, θα μου κάνει και καμιά σκηνή. Ναι, ξέρω, Και άσε, μωρέ. Σήμερα είναι να πληρώσουμε το νίκη, το ρεύμα και τον γκάζ και δεν είχα λεφτά να πληρώσω τίποτα. Καλά, εντάξει, μη στεναχωριέσαι. Ούτε εγώ τα πλήρωσα αυτά. Εσύ, Άσε, τα ίδια χάλια. Να σου πω, θα πάρεις μωρέ μερικά μαζί σου. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Γιατί? Μα δεν γίνεται. Δεν γίνεται, σου λέω. Κοίτα, Ναι, πρέπει να τα κρύψουμε. να τα κρύψουμε, αλλά πού να τα κρύψουμε? Και τα πάντα έχεις αφήσει εκεί πέρα με σακούλα. Τι θα κάνουμε? Για έλα. Αλλά κοίτα τι έχω πάρει. Τι είναι? Ανάμεικτο κρέας για σκυλιά και γάτους. Ναι. Ανάμεικτο. Ωραία. Καναβούρι για καναρίνια. Καναβούρια, καναρίνια. Και ήθελες να πάρω μαζί μου αυτές τις βρωμιές? Όχι. Εσύ θα παίρνεις τα χρήσιμα πράγματα. Λάδι, ζυμαρικά, ζάχαρη. Ναι. Καλά. Έλα, πάρτα. Μας όλα δεν γίνεται. Μην με πιέζεις. Μα αφού ο άντρας του δουλεύει νυχτερινή βάθια, παιδάκι μου, έχεις όλο τον καιρό να το κρύψεις. Ναι. Και αν έρθει και τα βρει, τι θα του πω, ξέρεις, είναι πράγματα μισοκλεμμένα. Δεν λέγονται αυτά τα πράγματα, θα με σκοτώσει. Αλλά εμένα δεν θα με σκοτώσει, θα με πρίξει, αλλά τέλος πάντων.
Καλά τα ξέρω αυτά. Για έλα. Τι θα κάνεις. Λοιπόν, κατά πρώτον, με τα πάρεις. Δεν έχω πρόβλημα. Αλλά μετά, κατά πρώτον, πώς θα σε πληρώσω. Πώς, δεν γίνεται. Αφού είναι τζάμπα εμπόρευμα, παιδάκι μου, πώς θα με πληρώσεις. Δεν γίνεται. Και μετά η αστυνομία κάνει έρευνα από σπίτι σε σπίτι, τι θα κάνω εγώ. Να μην λες βλακίες. Όλη η γειτονιά, παιδάκι μου, ήταν σήμερα στο σούπερ μάρκετ. Και εδώ πέρα είναι 100.000 οικογένειες. Φαντάζεσαι εσύ την αστυνομία να κάνει έλεγχο από σπίτι σε σπίτι. Και πότε θα τελειώσει. Το Πάσχα. Ο Τζοβάνι έρχεται. Εντάξει, μην πάρει για μας εσύ τόση ώρα σου λέω και δεν κάνεις τίποτα. Τι θα πάρω, μωρέ. Αυτά. Βοήθεια εδώ πέρα. Τζοβάνι, τι κοιτάς αυλάκας τόση ώρα. Αυτή τι είχε. Τι είχε. Δεν την είδες, είχε κοιλιά. Κοιλιά, Βέβαια. εντάξει, είναι το λιγότερο που μπορεί να συμβεί σε μια παντρεμένη. Ναι. Δηλαδή, θέλεις να μου πεις πως είναι έγκυος. Λίγο. Λίγο. Τι πάνε με λίγο. Εγώ την περασμένη Κυριακή την είδα και δεν είχε κοιλιά. Καλά και σου φαίνεται περίεργο. Άσε που από την προηγούμενη Κυριακή έχει περάσει και μια εβδομάδα. Αλήθεια. Καλά και... Μα δεν γίνεται αυτό. Εξάλλου και με τον άντρα της, τον Λουίτζι, είμαστε στο ίδιο πόσο στη δουλειά. Και όσο να είναι, μου λέει αυτόν και τη γυναίκα του. Δεν μου είπε ότι ήταν έγκυος. Μπορεί να μη στο είπε, επειδή δεν το ξέρει. Δεν το ξέρει. Καλά, δεν ξέρει πως η γυναίκα του είναι έγκυος. Φαίνεται, αυτή δεν θέλησε να του το πει, ρε παιδί μου. Και καλά, γιατί δεν θέλησε να μου το πει. Μωρέ. Ο Λουίτζι έλεγε ότι πρώτα πρέπει να τακτοποιηθούν και μετά να κάνουν παιδί. Κατάλαβες ότι δεν είναι καιρός αυτός τώρα για παιδιά. Άσε που η εταιρεία που δούλευε θα την απέλυε κιόλας. Ναι. Και την ανάγκασε να παίρνει και το χάπι. Α, έπαιρνε και χάπι. Καλά, και αυτό έπαιρνε χάπι, πώς έκανε παιδί. Φαίνεται πως δεν επέδρασε. Δεν επέδρασε. Και αφού δεν επέδρασε, γιατί το έκρυψε από τον άντρα της. Φαίνεται πως δεν επέδρασε επειδή δεν το έπαιρνε. Και αν κάποιος δεν το παίρνει, δεν κάνει τίποτα. Γιατί δεν το έπαιρνε. Κοίτα, μωρέ. Αυτή είναι θεοφοβούμενη. Ναι. Και λέει ο Πάπας ότι το χάπι είναι αμαρτία. Το χάπι είναι αμαρτία. Δεν μου λες, τι είναι αυτές οι μπουρδες τώρα που μου αραδιάζεις εδώ πέρα. Αυτή έχει μια κελά 1 μηνών, ο άντρας της δεν έχει πάρει χαμπάρι και ο Πάπας δεν θέλει το χάπι. Έλεω. Σιωνόταν. Τι? Σιωνόταν, παιδί μου. Ποιος? Φασιωνότανε. Φασκιωνότανε. Ναι. Δενότανε σφιχτά με ένα κορσέ για να μην φαίνεται κοιλιά. Τόσο μέχρι που σήμερα της το είπα. Μωρή, θα το πνίξεις το παιδί τόσο σφιχτά που το δες στο κορσέ. Έβγαλε λοιπόν το κορσέ, να, αμέσως η κοιλιά. Και μετά της είπα, κι αν ο άντρας σου κάνει καμιά σκηνή, θα τον φέρεις εδώ πέρα να του πει ο δικός μου 2 λόγια. Καλά έκανα. Ναι, μπράβο. Μου αξίζει μπράβο. Μπράβο, ναι. Να σου πω. Λες ναι. Σου φαίνεται τώρα πως αυτός να απαντάς. Πες μου, τα έχεις μαζί μου, τι σου έκανα πάλι. Αυτή η λάμπα έχει χαλάσει. Όχι μωρέ, δεν τα έχω μαζί σου. Τότε. Να μωρέ, τα έχω αυτό το περιστατικό που συνέβη σήμερα στο εργοστάσιο. Δηλαδή. Τρώγαμε εκεί στην καντίνα και ήταν εκεί 2-3 και άρχισαν να φωνάζουν ότι το φαΐ ήταν χάλια και τέτοια πράγματα. Ενώ αντίθετα ήταν έτσι πολύ ωραίο και άφθονο, Όχι, όντως ήταν χάλια το φαγητό. Αλλά τώρα δεν χρειαζόταν να κάνουν τέτοια φασαρία και μετά να φύγουν όλοι χωρίς να πληρώσουνε. Ποιοι όλοι. Τι ποιοι όλοι. Όχι. Είπε στην αρχή ότι ήταν 2-3 και μετά όλοι, κατάλαβες. Λέω όλοι μαζί ή 2-3. Ναι, όλοι μαζί.
Και δεν σου τελείωσα. Για πες. Φεύγοντας λοιπόν από το εργοστάσιο, πέρασε έξω από το σούπερ μάρκετ. Και γινόταν έτσι πολύ φασαρία πράγματα. Και ήταν κάτι γυναίκες εκεί έξω. Και τις ρωτάω να δω τι κάνουνε. Και μου λένε ότι πληρώσανε όσο αυτές είχαν αποφασίσει. Κοίτα πράγματα. Είδες. Οι άτιμες κλέβουν τα σούπερ μάρκετ και μετά κουβαλάνε τα πράγματα στο σπίτι τους και τα κρύβουνε κάτω από τα κρεβάτια. Οι άντρες, οι άχρηστοι, κάθονται και διαβάζουν εφημερίδα και δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Το μην διανοηθείς να κλέψεις τίποτα, γιατί ξέρεις τι θα κάνω, ξέρεις. Θα φύγω από το σπίτι. Ή μάλλον όχι. Πρώτα θα σας σπάσω στο ξύλο και μετά θα φύγω από το σπίτι. Κοίτα, αν βλέπεις έτσι κάποια πράγματα, μπορείς να φεύγεις και από τώρα. Αλλά πώς μπόρεσες να το σκεφτείς ότι εγώ θα μπορούσα να φέρω μέσα στο σπίτι μας πράγματα που δεν είναι πληρωμένα στις νόμιμες τιμές τους. Προτιμώ να σε αφήσω να πεθάνεις της πείνας παρά να κλέψω. Αυτό το προτιμώ κι εγώ. Λοιπόν, τώρα που λέγαμε έτσι για σούπερ μάρκετ, τι έχουμε για φαγητό σήμερα, Για να δεις. Για να δω. Αυτό. Αυτό. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρεις να διαβάζεις. Λέει, ανάμεικτο κρέας για σκυλιά και γάτους. Για σκυλιά και γάτους. Ναι. Είναι πάρα πολύ θρεπτικό και έχει πολλές πρωτεΐνες. Ναι, βέβαια. Είναι πολύ καλό για τα σκυλιά. Ναι. Και τώρα εγώ υποτίθεται ότι πρέπει να το φάω αυτό. Ναι. Δεν είχε κάτι άλλο. Δεν είχε κάτι άλλο. Κάποιο πιο ανθρώπινο φαγητό είχε? Τροφή για ανθρώπους, ξέρω εγώ, δεν είχε. Όχι. Κάτι δεν πήγες στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσεις τίποτα? Γιατί έχεις πάει ποτέ στο σούπερ μάρκετ? Ξέρεις σε τι τιμές έχουν φτάσει όλα τα προϊόντα? Είναι τα διπλάσια. Ναι. Τίποτα δεν βρίσκεις. Καλά, και δεν έχει κάτι πιο απλό, ξέρω εγώ, τίποτα γάλα. Α, δεν σου είπα. Ήρθε σήμερα ο γάλατας το πρωί και λέει κλέψανε κάτι γάλατα και μου τα πληρώνανε, μου τα δίνανε 100 λιρέτες στο μπουκάλι. Ναι. Είχες την απέτηση να τα αγοράσω σε τέτοια τιμή, δηλαδή μισοκλεμμένο γάλα. Εσύ θα το έπαιρνες και μετά θα το πίνες κιόλας. Όχι, σίγουρα όχι. Και τώρα μην πίνεις. Δεν έχει κάτι άλλο να φάμε? Μπορώ να σου κάνω μία σούπα. Α, μπράβο. Από τι? Από καναβούρια καναρίνια. Από τι? Είναι πάρα πολύ καλό, πολύ special και είναι και καλό για το διαβήτη. Ναι. Είστε σίγουροι ότι αυτό είναι για ανθρώπους, Όχι. Όχι, αλλά ναι. Είναι καταρχήν πιο φτηνό από το ρύζι. Άσε που δεν υπήρχε και ρύζι. Μόνο από το χοντρό που δεν σ' αρέσει. Ωραία. Λοιπόν, κοίτα, επειδή δεν βλέπω να τρώμε σήμερα κάτι για ανθρώπους, τα είσαι εδώ στα σκύλα και στα καναρίνια. Ναι. Πάω εγώ κάτω σε κανένα εστιατόριο να φάω κάτι ανθρώπινο. Και λεφτά, Άντε, φέρε μου και λεφτά. πού να τα βρω? Πού να τα δεις? Δεν έχεις λεφτά. Όχι. Γιατί δεν έχεις λεφτά? Κοίτα, έχω, αλλά ξέχασες ότι σήμερα είναι να πληρώσουμε το νίκη, το ρεύμα και το γκάζ ή θες να μας πετάξουν απ' έξω? Όχι, δεν θέλω να μας πετάξουν απ' έξω. Και λοιπόν, ούτε εστιατόριο. Δηλαδή λεφτά γιοκ, Βρήκα. Θα πάω στη Μαργαρίτα. Αυτή έκανε κάτι ψώνια σήμερα. Ναι. Λοιπόν, κάτσε εσύ εδώ. Δεν ξέρω τι θα κάνεις. Στα 10 λεπτά θα με πείσω. Κάνεις την έξυπνη, Λέγε εσύ. Αλλά εγώ έχω μια πείνα που θα φάω μέχρι και... Για δες που θέλω να δοκιμάσω. Πώς μυρίζει. Άου, ποιος βλαμμένος σκύλος θα τρώει κάτι τέτοιο? Έλα, θα βάλω και λίγο λεμόνι για να αποφύγουμε και τη χολέρα. Τίμοι άνθρωποι. Αυτά είναι προβοκάτσια της κυβέρνησης για να πούνε πως οι εργάτες είναι οι ψεύτες και οι κλέφτες. Τροπή. Ποιος είναι? Ανοίξτε αστυνομία. Αστυνομία.
Έρευνα σε ολόκληρο το κτίριο. Ορίστε και το ένταλμα, διαβάστε. Και τι ψάχνετε? Ακούστε, μην παριστάνετε τον ανήξερο. Όλοι ξέρουν ότι σήμερα έγινε έφοδο στο σούπερ μάρκετ. Εκατοντάδες γυναίκες και άντρες πήραν πράγματα σε πολύ κατεβασμένες τιμές. Κάποιες μάλιστα δεν πλήρωσαν διόλου. Ψάχνουμε τα κλοπημένα. Ή, αν προτιμάς, τα εμπορεύματα που πήρατε σε πολύ κατεβασμένες τιμές. Και ήρθατε να ψάξετε σε μένα? Δηλαδή, πιστεύετε ότι εγώ θα μπορούσα να έχω κλέψει κάτι? Ακούστε, πάρτε το όπως θέτε. Πήρα διαταγές και πρέπει να τις εκτελέσω. Εκτελέστε τις. Αλλά να ξέρετε ότι ζούμε εξευτελιστικά. Και δεν σας φτάνει αυτό, αλλά ερχόσαστε να μας ζηλέψετε και από πάνω. Περισσότερο. Κοιτάξτε τι έχω για φαγητό. Καναβούρι για καναρίνια και τροφή για σκύλους και γάτες. Καναβούρια, καναρίνια και τροφή για σκύλους και γάτες. Δεν κοροϊδεύετε, κυρία μου. Να δοκιμάστε αυτό. Όχι, το βλέπετε? Όχι, ευχαριστώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μυρίστε τι ωραία που Όχι, ευχαριστώ. Δεν κάνουμε το πριν το φαγητό. Α, αφού δεν κάνετε πριν μετά το μπορεί. φαγητό, θα θέλετε να κάνετε μετά. Οπότε θα δοκιμάσετε το καναβούρι. Όχι. Κοιτάξτε. Όχι, σας παρακαλώ. Έλατε, είναι πάρα πολύ νόστιμο. Κάνει καλό και στην ισχυαλγία. Όχι. Καλά. Αφού δεν θέλετε να φάτε. Βλέπω. Περνά τα πέσια. Αλλά εμείς νομίζετε που περνάμε καλύτερα. Η γυναίκα μου έχει και αυτή τα δικά της θέματα. Γι' αυτό καταλαβαίνω τις γυναίκες που οργάνωσαν σήμερα το πούλημα. Προσωπικά τις καταλαβαίνω πέρα για πέρα. Τους δίνετε δίκιο? Δηλαδή, πιστεύετε ότι αυτά τα πράγματα είναι σωστά? Βέβαια, μα δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό, αγαπητέ μου. Και κοιτάξτε να σας πω κάτι. Νιώθω πάρα πολύ άσχημα που είμαι αναγκασμένος να κάνω αυτό το βρωμερό μπλόκο για μερικούς βρώμικους κερδοσκόπους που αυτοί είναι οι πραγματικοί κλέφτες. Κλέφτες! Ναι. Κύριε, είσαστε σίγουρα αστυνομικός, έτσι? Φυσικά. Τώρα επιτρέπετε κοντζάμα αστυνομικός να μιλάτε έτσι? Πώς έτσι? Ξέρετε πώς μιλάτε? Σαν αναρχικός. Αναρχικός? Τι λέτε? Ακούω μόνο και γανακτό. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Πρέπει να σταματήσετε να μας βλέπετε σαν μια τυφλή μάζα ηλιθείων που με ένα σφύριγμα διατάξτε, γαμπιστε μπρος μας! Δαγκώστε ένα αγριόσκυλα. Μην τολμήσεις να μιλήσεις. Ποτέ να μην έχεις τη δική σου γνώμη. Ουστ στη γωνία. Κύριε αστυνόμε, πού είστε? Εδώ, φτάνω το σπίτι, στο δεύτερο πάτωμα. Πηγαίνετε κι εσείς αλλού. Καλά, κύριε αστυνόμε. Και αφού σκέφτεστε έτσι, τότε γιατί διαλέξατε να γίνετε αστυνόμος? Μη λες ανοησίες. Ποιος διαλέγει εδώ πέρα? Εσύ διάλεξες αυτή τη βρωμιά για φαγητό? Όχι, αλλά εγώ δεν έχω κι άλλο. Ούτε εγώ είχα τίποτα άλλο. Ή θα φας ή θα ψοφήσεις. Σπούδασα εγώ. Είμαι δόκτωρα, αγαπητέ μου. Κύριε αστυνόμε, τελειώσαμε από εδώ. Να συνεχίσουμε. Εξεφανιστείτε στα άλλα πατώματα! Σας είπα πως έγραψα διατριβή. Ο πατέρας μου έφτισέ με για να με σπουδάσει. Και ποιο το όφελο? Μου έμεινε ή να μεταναστεύσω ή να γίνω σκουπιδιάρης ή κλέφτης. Οι καταστάσεις με ανάγκασαν, αγαπητέ μου. Έλα στην αστυνομία, θα γνωρίσεις κόσμο. Γνώρισα τον κόσμο. Ένα κόσμο πόρνεα, απατεώνες και απατημένους. Ναι, αλλά κύριε αστυνόμε, παρόλα αυτά η αστυνομία είναι χρήσιμη, έτσι? Δεν μπορεί ο καθένας να κάνει του κεφαλιού του και μετά να παρακλέψει όλα τα νοσοκομεία, όλα τα σούπερ μάρκετ, όλα τα μαγαζιά και να επιβάλλει και τη γνώμη του από πάνω. Όχι. Οι νόμοι είναι νόμοι και πρέπει να τηρούνται. Ναι, πρέπει να τηρούνται. Τι γίνεται όμως όταν ο νόμος είναι κάλυμο μόνο για ληστές και απατεώνες? Γι' αυτό έχουμε τους βουλευτές, τα κόμματα, τις καταγγελίες για να γίνονται αναθεωρήσεις. Τι αναθεωρήσεις? Ποια αναθεώρηση έχεις δει? Αναθεωρήσεις είναι αυτές? Σκατά είναι. Δεν ξέρω αν εσύ έχεις δει αναθεωρήσεις, γιατί εγώ οι μόνες αναθεωρήσεις που έχω δει είναι αύξηση του δημάρχημου, αύξηση των φόρων, αύξηση του πετρελαίου, αύξηση των τιμών. Αύξηση. Σε αυτό πρέπει να συμφωνήσω. Πιστέψτε με, οι μοναδικές αληθινές που μπορούν να γίνουν
μπορεί να γίνουν μόνο με τη δική μας γροθιά. Γιατί όσο αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας και έχουμε εμπιστοσύνη, υπομονή, αυτοπιθαρχία, πολιτική ωριμότητα και όπως αλλιώς λέγονται όλα αυτά, δεν τρέχει τίποτα. Όμως να με συγχωρείτε. Πρέπει να κοιτάξω τη δουλειά μου. Όπου πάτε. Δεν είστε εδώ μέσα στο σπίτι μου. Μου αναπτύσσετε τη θεωρία του Μάρξ και μετά το καπελάκι σας και φεύγετε. Προφανώς είμαι γερός μόνο στη φλιαρία. Γεια σας και καλή όρεξη. Όχι, δεν πάτε να φύγετε. Όχι. Με προσβάλλετε. Πρώτα θα ψάξετε. Θα ψάξετε. Ψάξτε κάτω από το κρεβάτι. Μπορεί να έχω κλεμμένα πράγματα. Να ψάξω κάτω από το κρεβάτι. Θες να ψάξω. Για να βρω τι. Ένα τσουβάλι με τροφές για γουρούνια και ένα κουτί με τροφές που παχαίνουν τις περιστροφές. Να μου λείπει. Γεια σας και καλή όρεξη. Καληνύχτα. Ένας κομμουνιστής αστυνομικός. Ωραία, μπράβο. Είχαμε συνηθίσει να οδηγήσουμε μόνο φασίστες και χοντροκέφαλους τραμπούκους στην αστυνομία. Τώρα τα καταλαβαίνω όλα. Ήταν προβοκάτορας. Αχα, αλλά τα τρώω εγώ αυτά. Ωραία, τα τρώω εγώ. Ήταν εδώ. Τι. Καλά, παιδάκι μου, δεν ξέρεις τι έγινε. Τι έγινε. Ψάχνουν όλα τα σπίτια. Πήγανε στους μαμπέδες του Κωνσταντίνου και βρήκανε πράγματα και τα κατασχέσανε. Καλά κάνανε. Τι καλά κάνανε. Μαζί με τα κλεμμένα πράγματα κατασχέσανε και πράγματα που ήταν πληρωμένα κανονικά. Έτσι γίνεται. Μαζί με το ξερό χορτάρι καίγεται και το χλωρό. Να, για παράδειγμα ήρθαν σε εμάς εδώ Τι και... ήταν εδώ. Βέβαια. Και βρήκαν τίποτα. Γιατί έχουν και τίποτα για να βρούμε. Όχι. Αλλά πού ξέρεις. Μερικές φορές είμαστε σίγουροι ότι δεν έχουμε τίποτα και τότε έρχονται οι άλλοι απ' έξω και μας τα κρύβουν κάτω από το κρεβάτι. Καλά τώρα παραπάει αυτό. Θα έρθουν εδώ πέρα οι αστυνομικοί να μας αμπόξουν πράγματα κάτω από το κρεβάτι για να μας ενοχοποιήσουνε. Μπορεί. Μπορεί. Μπορεί να έχεις και δίκιο. Έλα να κοιτάξουμε. Όχι. Θα τα ψάξω εγώ. Πήγαινε να ανοίξει τη Μαργαρίτα εσύ. Στη Μαργαρίτα. Είναι έξω η Μαργαρίτα και περιμένει μόνη της. Έτσι κύριε. Μαργαρίτα, γιατί κάθεσαι εκεί. Τι έκανε αυτή. Ήτανε μόνη της στο σπίτι και πήγανε να της κάνουν έλεγχο και ένας επιλογίας έλεγε ήθελε να της φτιάξει την κοιλιά. Το γουρούνι. Ναι, είδες. Γιατί του μπήκε τάχα στο νου πως αντί για κοιλιά για παιδί έχει πακέτα. Μακαρόνια, ρύζια, ζάχαρη, κατάλαβες. Το μπάσταρδο. Είδες. Έλα, Μαργαρίτα, να κάτσεις. Μα Μαργαρίτα, έλα, βγάλε αυτό που φοράς. Δεν θέλω! Γιατί δεν θέλεις. Μπορεί να κρυώνει. Τι να κρυώνει, να κάνει ζέστη. Εσύ ζεσταίνεις, αλλά τι μπορεί να κρυώνει. Μπορεί να έχει πυρετό. Δεν είναι καλά, Τη πιάσανε η πόνη. Την πιάσανε η πόνη. Τόσο γρήγορα. Εσύ πριν μισή ώρα δεν ξέρεις καν ότι είναι έγκυος και τώρα χωρίς που έχει και πόνους. Μου φαίνεται νωρίς. Αυτή ξέρει καλύτερα αν είναι την νωρίς ή όχι. Έλα, Μαργαρίτα, φάτε μου. Ναι, Τζοβάνι, πήγαινε λίγο στην κουζίνα. Με γυρισμένη την πλάτη, Δεν αισθάνεται καλά η Μαργαρίτα. Εσένα σου πάνε και καλά, δηλαδή, θες να μου πεις. Καλά, εντάξει. Μήπως να καλέσουμε το νοσοκομιακό. Ναι, για να μας πηγαίνουν 8 ώρες βόλτα πάνω κάτω σε όλα τα νοσοκομεία και να δούμε μετά που θα βρούμε κρεβάτι και για σένα. Καλά, εντάξει. Και αφού ήταν έγκυος, γιατί δεν νοιάστηκε να κλείσει ένα κρεβάτι. Γιατί δεν νοιάστηκε ο άντρας της. Μα αφού ο άντρας δεν το ήξερε. Κοίτα, καλή δικαιολογία. Όλα αυτά εμείς πρέπει να τα σκεφτόμαστε. Μας δίνετε το μισθό και μας λέτε κοίτα πώς θα τα βολέψεις. Κάνετε έρωτα για να νιώσετε τον άγιο οργασμό σας. Μας φορτώνετε με ένα παιδί και μετά νιώσεσαι γι' αυτό. Πάρε το χάπι. Κανείς δεν σκέφτεται τη θεοφοβούμενη τη σύζυγο που βλέπει κάθε νύχτα
άντρες, λέει. Το χάπι είναι αμαρτία, πρέπει να κάνεις παιδιά. Ας αφήσουμε τον Πάπα τώρα που της πάει τα νεύρα στα όνειρά της. Όμως, ο άντρας της, ο Λουίτζι, μου είπε ότι δεν είχαν κοιμηθεί μαζί πριν το γάμο τους. Σου είπε ο Λουίτζι μου τέτοια πράγματα! Και εσύ φαντάζεσαι να λέει ο άνθρωπος τόσο προσωπικά πράγματα στον πρώτο τη Χόντα. Καλά, δεν είμαι εδώ και ο πρώτος στη Χόντα, είμαι ο καλύτερος του φίλος. Και εξάλλου, έχω και περισσότερη πείρα. Ποιος είναι? Ανοίξτε αστυνομία! Παναγίτσα μου! Πάλι αστυνομία. Έλεγα, πόσες φορές σήμερα. Α, εσείς είστε πάλι. Ποιος εγώ? Εσείς της αστυνομίας. Ποιος εγώ? Ποιας αστυνομίας? Εσείς Εγώ ανήκω στους καραμπινιέρους. Ναι, το βλέπω. Εξάλλου έχετε και μουστάκι. Τι θέλετε? Πρέπει να ψάξουμε το σπίτι. Να ψάξετε το σπίτι? Φυσικά. Μα αφού εσείς, χωρίς μουστάκι, το ξαναψάξατε πριν. Αυτό δεν έχει καμία σχέση. Ναι, θα έρθουν τώρα όλοι να μας ψάξουν το σπίτι. Θα έρθει και η εφορία να μας ψάξει το σπίτι, θα έρθει και ο στρατός να μας ψάξει το σπίτι, θα έρθει και ο Βαρουφάκης να μας ψάξει το σπίτι. Ποιος άλλος? Ακούστε. Κλείστε τη δουλάπα σας, κρεμάστε το ρούχο σας και καθίστε στη γωνία σας. Και αφήστε μας να κάνουμε τη δουλειά μας. Βέβαια. Ο καθής τη δουλειά του κάνει. Δεν έχετε κάτσει όμως ποτέ να ελέγξετε. Αν οι επιχειρηματίες μας δέρνουν με το σύστημα παραγωγής με το κομμάτι. Αν τηρούνται οι κανόνες πρόληψης ατυχημάτων. Αν ανεβάζουν ανενόχλητοι τις τιμές στα ύψη. Αν μας πετάνε από τα σπίτια και μας αφήνουν να πεθαίνουμε της πείνας. Ντροπή! Πιπέρι στη γλώσσα. Δεν επιτρέπεται να μιλάς έτσι και για αυτούς δεν είναι ευχάριστο. Ξέρεις πώς νιώθουν? Νιώθουν σαν σκύλοι. Εμπρός μας, γαυγίστε, δαγκώστε σαν αγριόσκυλα. Συγγνώμη λίγο. Μπορείτε να επαναλάβετε αυτό που είπατε για τα αγριόσκυλα? Ναι. Είπα ότι, όπως σας είπατε πριν, νιώθετε σκύλοι της εξουσίας. Φυσικά. Και εσείς θα νιώθετε πάνω με τις χειροπέδες. Μα κύριε Καραμπινιέρα δεν έκανε τίποτα ο άνθρωπος. Εγώ δεν ήθελα. Μα γιατί μου βάζετε χειροπέδες? Για περίβληση αρχής. Μα Από αφού. μπροστά του τις βάζετε στις χειροπέδες. Ναι, εσύ, μπράβο. Δεν θα πάει στη φυλακή, Μα σας Καλά, παρακαλώ εγώ κύριε δεν Καραμπινιέρα. ξαναμιλάω. Δεν το είπα εγώ αυτό. Ποιος το είπε τότε? Εγώ απλώς το μετέφερα στο πλάγιο λόγο. Δεν καταλαβαίνετε. Γιατί πείτε μου ποιος το είπε. Το είπε ο άλλος της αστυνομίας. Α, κάτσε. Αν αυτοί της αστυνομίας νιώθουν σαν μπάτσι, αυτό είναι δικό τους θέμα. Εκείνος ο συγκεκριμένος, χωρίς μουστάκι το είπε. Λοιπόν, σου βγάζω τις χειροπέδες σας και άλλη φορά να προσέξεις τι λες. Ναι, κύριε Καραμπινιέρε. Διάολε. Άλλα λέει με μουστάκι, άλλα λέει χωρίς μουστάκι. Όχι! Τι έπαθα αυτή! Σε πιάσαν λοιπόν. Τι πόνι, τι για την πόνι, τι πόνι. Το τεθός. Τι πόνι, τι για την πόνι. Τεθός, πρώην. Να πάμε στο νοσοκομείο. Να φυλάξουμε το περιβολικό. Δεν θέλω! Δεν θέλει. Στο περιβολικό. Στο περιβολικό. Είπα δεν θέλω! Δεν θέλω στην κατανοσία μου! Δεν δίνει σε κανένα ζήτηση, ακούτε. Συγγνώμη, εσείς γιατί θέλετε να μας πάτε στο νοσοκομείο? Μα κοιτάξτε, στο νοσοκομείο μπορεί να σώσουν την καημένη, μπορεί ίσως να σώσουν και το παιδί. Μα βλέπετε τι. Δεν μπορείτε να την πάτε. Ακούστε. Νομίζω ότι είστε έτοιμοι να πεθάνετε από πνευματική πείνα. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο από πνευματική πείνα. Σας έχω πει ανελημμένως που μας προκαλείτε. Καλά, συγγνώμη, πατήσατε και τίποτα. Προφανώς δεν έχετε ακούσει τίποτα για γέννηση μέσα σε θερμοκοιτίδα. Μα τώρα, τι είναι αυτά που λέτε. Χώρος για κάμπινγκ είναι η θερμοκοιτίδα. Το νοσοκομείο που φωνάξαμε για την άλλη γυναίκα. Θα διατάξουμε το φέτο. Εσείς! Ναι! Ελάτε να φωνώσουμε για την άλλη. Μα κύριε αστυνομικέ, πού θα την πάμε στο νοσοκομείο. Είστε σίγουρος ότι μπορούν να σώσουν το μωρό εκεί πέρα? Φυσικά. Γιατί? Πριν 5 μήνες είχα υπηρεσία και είδα. Και τι Τι είδα. είδατε, Κάνουν μεταθητεύσεις. στον κήπο? Αγαπητέ μου. Δηλαδή. Όχι. Παίρνω το μωρό από τη κοιλιά της μίας μαμάς και το πάνε στην κοιλιά της άλλης μαμάς. Και μετά από 5 μήνες. Ξενοδοχείο? Όχι. Το φιλοξενεί απλά. Γεννιέται υγιές σαν ψάρι. Σαν τι ψάρι, σαν τσιπούρα ή σαν μπαρπούνι? Αφήστε τα σκιάκια σας. Ακούτε? Ακούτε, λέει η Παναγίτσα της. Λοιπόν, σας
σε καμία περίπτωση εμείς δεν μπορούμε να αναλάβουμε τέτοια ευθύνη. Α, έτσι. Δεν αναλαμβάνετε την ευθύνη. Αναλαμβάνω όμως εγώ την ευθύνη. Γιατί? Γιατί δεν θέλω να κατηγορηθώ για άρνηση παροχής βοήθειας. Εντάξει, καλή και αυτή η προθυμία, αλλά να σας πω, έρχεστε εδώ πέρα, μας τα κάνετε άνω κάτω, μας βάζετε χειροπέδες, άμα δεν θέλετε να μας αφήσετε να ζήσουμε ελεύθερα. Τουλάχιστον αφήστε μας να πεθάνουμε όπου θέλουμε. Ακριβώς. Δεν μπορείτε να πεθάνετε όπου θέλετε. Ακριβώς. Θα πεθάνουμε εκεί που λέει ο νόμος. Παναγίτσα μου! Παναγίτσα της. Μας προκαλείτε. Σταματήστε. Εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, θέλετε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Όχι! Σκάσε, πάμε. Λοιπόν, ελάτε. Όχι, αφήστε. Στο νοσοκομείο. Μπορεί να περπατήσει. Μπορεί. Ναι. Δεν θέλετε να φέρω φορείο. Όχι. Πέφτει. Μπορείτε να βγείτε μισό λεπτό έξω γιατί είναι μισό γυμνή. Φυσικά. Γρήγορα. Σκάσε. Ήταν ανάγκη να είστε καλό στο νοσοκομιακό. Λοιπόν, περίμενε. Τι να κάνουμε, μου λένε! Θα πάμε στο νοσοκομείο. Παιδάκι μου, δεν θα φτάσουμε στο νοσοκομείο. Θα πούμε στους τραυματιοφορείς τι συμβαίνει και θα μας αφήσουν. Τρελάθηκε. Πάει τρελάθηκε, της έστρεψε. Τι να κάνουμε, παιδί μου! Αν πάμε στο νοσοκομείο και δούνε ότι είμαι έγκυος. Περίζει τα καλόγια. Θα μας αφήσουνε. Δεν το καταλαβαίνω. Είναι δική μας αυτή, παιδάκι μου. Τη δική μας, παιδί μου. Και αν δεν είναι δική μας και αν μας καταγγείλουν, τι να κάνουμε! Δεν θα μας καταγγείλουν, λοιπόν, πάμε. Άντε, πάμε να δω. Τι να καταλάβουμε σε τι άλλο πια! Εντάξει, Ω, πέφτει τα πουλόγια! Καταγγέλ! Αφήστε τον νόμο να πέφτει. Γρήγορα πάμε στο νεοπή. Ναι. Δεν έχω το βιβλιάριο του Ίκα. Να φύγουμε. Πάμε. Πού πας εσύ? Πού πάω εγώ? Εσύ θα κάτσεις εδώ να μαζέψεις τα νερά. Τα νερά που σπάσανε. Εγώ θα κάτσω να μαζέψω τα νερά. Μάλιστα. Αυτό είναι βέβαια πάρα πολύ αθλητική δουλειά. Πάρα πολύ. Λοιπόν, άντε τώρα να κάτσουμε να μαζέψουμε τα νερά. Λοιπόν, αχ, ο καημένος ο άντρας της. Μόλις μάθει ότι η γυναίκα του είναι έγκυος, θα του έρθει κόλπος. Θα πρέπει να του το εξηγήσω όλα από την αρχή, για να του έρθει όσο πιο δυνατόν αργότερα γίνεται το εγκεφαλικό. Θα αρχίσω από τον Πάπα. Λοιπόν, ο Πάπας... Αχ, πόσα πολλά νερά. Α, τι είναι αυτό? Μια ελιά. Δεν το πιστεύω αυτό. Μυρίζει σαν σαλαμούρα με ξύδι. Δεν ήξερα ότι πριν γεννηθούμε κολυμπάμε σε σαλαμούρα με ελιές. Όχι, δεν έχω αρχίσει ακόμα να τρελαίνω. Όχι ακόμα τουλάχιστον. Δεν το πιστεύω αυτό. Αν η πρόληψη αυτής της ελιάς δεν ήταν τόσο ανεξήγητη, θα την έτρωγα αμέσως. Έχω και μια πείνα. Τι θα κάνω. Άντε, έφυγε εδώ πέρα. Α, το νοσοκομιακό. Φεύγουνε. Άντε, καλή τύχη. Έρε την πείνα. Τι θα φάμε, άντε να φάμε από εκείνο το φαΐ για σκύλους και γάτες. Όχι βασικά, το καναβούρ μου φαίνεται πιο ανθρώπινο. Αυτό θα φάμε. Για να δω, λίγο να βάλουμε λίγη και ντοματούλα μέσα και κάνα κύβο κνόρ. Να μην μυρίζει καναρινέα. Βέβαια, όχι πως θα έχει ντομάτες. Τίποτα δεν έχει. Αυτή πάρει ξέχασα να ψωνίσει. Πάει και κάνει στο σούπερ μάρκετ και δεν ψωνίζει τίποτα μετά. Δεν ξέρω. Για να δω εδώ μέσα. Ναι, το οξυγόνο. Πόσες φορές έχω πει αυτές τις βλαμμένες να μην χρησιμοποιεί το οξυγόνο. Είναι επικίνδυνο. Τέλος πάντων. Επιτρέπετε να κάνεις εδώ? Α, γεια σου Λουίτζι. Πώς και τέτοια ώρα από εδώ? Γεια Τζοβάνι. Θα σου εξηγήσω αργότερα τι συμβαίνει. Μήπως ξέρεις που έχει πάει η γυναίκα μου? Πήγα σπίτι
Τα βρήκα όλα ορθά ανοιχτά, μα δεν είναι κανείς εκεί. Α, ναι, η γυναίκα σου. Πήγε με την Αντώνια να κάνουν κάτι γυναικοδουλειές. Τι γυναικοδουλειές? Τι δεν καταλαβαίνεις το γυναικοδουλειές? Γυναικοδουλειές, ουσιαστικό. Πάει να πει ότι είναι γυναικοδουλειές, οι οποίες εμάς τους άντρες δεν πρέπει να μας ενδιαφέρουν. Και γιατί δεν μας ενδιαφέρουνε? Μας ενδιαφέρουν και μας παρενδιαφέρουνε κυρίως. Ώστε σε παρενδιαφέρουνε. Λοιπόν, και αφού σε παρενδιαφέρουνε, κύριε άντρα εν δράση, γιατί δεν νοιάστηκες να κλείσεις ένα δωμάτιο πριν? Εντάξει, ένα κρεβάτι. Τι κρεβάτι? Να το κάνω τι? Λοιπόν, θα ήθελα τώρα να σου πω, αλλά πρέπει να πω τώρα στο ψάλο από εκεί πριν. Λοιπόν, ξέρεις πολύ καλά ότι είμαστε πραγματικά πάρα πολύ αδιάφοροι. Αφήνουμε στις γυναίκες μας το φακελάκι με το μισθό και τους λέμε τώρα βόλεψέ τα εσύ. Κάνουμε έρωτα και μετά τους λέμε μια σου τώρα εσύ γι' αυτό. Είμαστε πραγματικά πάρα πολύ μεγάλοι εκμεταλλευτές. Ναι. Και τι σχέση έχει αυτό με τη Μαργαρίτα? Αφήνει ότι φτάνει το σπίτι και εξαφανίζεται και χωρίς ένα σημείωμα. Και γιατί να σου αφήσει σημείωμα, ρε κύριε, αφού θα σου να βάρδε μέχρι το βράδυ. Να δεις. Αποκλείστηκε το τρένο. Αποκλείστηκε το τρένο? Ποιος το απέκλεισε? Όλοι εμείς εργάτες. Θα καταλάβεις τώρα. Αυτοί οι κερατόρες μας αυξήσαν το εισιτήριο 30%. Και επειδή σας αυξήσαν το εισιτήριο, εσείς σαν τους αναρχικούς που είσαστε, αποκλείσετε το τρένο, Ναι. Γιατί πρέπει να ξέρεις ότι η εταιρεία πρέπει να μας πληρώνει και το εισιτήριο. Πρέπει επίσης να μας πληρώνει το χρόνο που καθόμαστε εμείς στο εργοστάσιο. Γιατί τις ώρες εκείνες δεν κάνουμε τουρισμό, τις κάνουμε για χάρη του αφεντικού. Σηκωνόμαστε 2 ώρες πριν, πάντα για τον ίδιο λόγο, και φεύγουμε 2 ώρες μετά. Μάλιστα. Καλό και αυτό. Να σου ερωτήσω. Ναι. Έφαγες από αυτό εδώ? Ναι, δεν το βρίσκω και τόσο άσχημο. Και το Με έφαγες? συγχωρείς, αλλά πεινούσα πάρα πολύ. Μάλιστα, το έφαγες. Το έφαγες χωρίς λεμόνι. Γιατί, έπρεπε να βάλω και λεμόνι? Δεν ξέρω, άμα έχεις ανοσίες σαλμονέλα. Θα σου το πω σιγά και κατανοητά. Ξέρεις τι ακριβώς είναι αυτό? Για πες, κύριε. Είναι φαΐ για σκύλους και γάτες. Φαΐ για σκύλους και γάτες. Ναι, είναι θαυμάσιο. Είσαι τρελός. Όχι, δεν είμαι καθόλου τρελός. Απλώς είμαι γκουρμέ καλοφαγάς. Περίμενε μια στιγμούλα. Ίσως θα θέλεις να δοκιμάσεις και κάτι άλλο. Μην κοιτάς. Τι είναι πάλι αυτό το πράγμα? Πολύ νόστιμο. Ναι. Το καναβούρι όμως είναι λιγάκι σκληρό. Το κατάλαβες τον καναβούρι, αλλά όχι απλό καναβούρι, καναβούρι για καναρίνια. Δεν είναι πολύ ωραίο, είδες? Λοιπόν, τι να κάνουμε. Αν ήθελες πιλάφ, σου μπαίνει ανάμεσα στα δόντια. Αυτό δεν μπαίνει ανάμεσα στα δόντια και κάνει πάρα πολύ καλό στην ισχυαλγία και στον διαβήτη και πολλές βιταμίνες. Ωραίο. Να σου πω όμως, μια ελιά που ήταν κάπου εδώ πέρα, τι απέγινε? Εγώ την έφαγα. Γιατί δεν έπρεπε? Τι να σου πω, έπρεπε. Κοίτα, ήταν η ελιά του νεογέννητου παιδιού σου. Νεογέννητο παιδί. Είδες. Δεν κατάλαβες. Λοιπόν, να τα πάρω από την αρχή. Ας αρχίσουμε με τον Πάπα. Λοιπόν, ο Πάπας... Τι σχέση έχει τώρα Πάπας? Πώς? Ο Πάπας κολλάει παντού. Καταρχάς, ερχόταν κάθε νύχτα στα όνειρα της γυναίκας σου και της έλεγε «Αμαρτάνεις, πρέπει να κάνεις παιδί, μην παίρνεις το χάπι είναι αμαρτία». Και όντως. Η Μαργαρίτα δεν παίρνει το χάπι. Και εσύ πού το ξέρεις ότι δεν παίρνει το χάπι? Είναι άχρηστο να το παίρνει. Έχει τώρα ένα κουσούρι που δεν θυμάμαι. Εσύ έχεις ένα κουσούρι και το έχεις στον εγκέφαλο. Η γυναίκα σου είναι μια χαρά. Όσο για παιδί, έχει κιόλας. Έχει παιδί η Μαργαρίτα. Από πότε? Από την περασμένη Κυριακή. Ναι. Αλλά δεν μπορούσε να δεις την κυρία γιατί τη φάσκωνε με κορσέ. Βέβαια ήρθε μετά εδώ στο σπίτι μας και την ξεφάσκωσε η Αντώνια και μπλαφ.
μια κοιλιά 9 μηνών. Ίσως και 11. Λοιπόν, Μάκου, σταμάτα το δούλεμα. Πες, πού είναι η γυναίκα μου? Σκα. Η γυναίκα σου, όπως σου είπα, είναι έγκυος και πήγε με την Αντώνια στην κλινική. Σε ποια κλινική? Πού θες να ξέρω. Αν είχες νοιαστεί να κλείσεις ένα δωμάτιο, τώρα δεν θα ψάχναμε. Και γιατί πήγε στην κλινική? Γιατί μόνο στην κλινική γίνονται μεταμφυτεύσεις. Όχι στον κήπο, στην κοιλιά. Και η κοιλιά δεν είναι ξενοδοχείο. Παίρνουν το ένα παιδί από την κοιλιά μιας γυναίκας και την πάνε στην κοιλιά μιας άλλης γυναίκας. Κατάλαβες? Και μετά κινείται υγιές σαν ψάρι. Δεν ξέρω τι είδος. Κατάλαβες? Ναι. Το παίρνουν λοιπόν από την κοιλιά της και θα το βάλουν σε μια κοιλιά μιας άλλης γυναίκας. Μιας άλλης γυναίκας. Ποιες άλλες γυναίκας? Η Αντώνια. Η Αντώνια είναι εκεί. Και είναι τόσο πολύ βλαμμένη που θα δεχτεί να της κάνω μεταμφύτευση. Και θα μου γυρίσει καστρωμένη. Έλα να πάμε, κουνήσου. Τζοβάνι! Λείπουμε πάνω από 4 ώρες. Τζοβάνι! Εμείς για όλα! Εγώ που σ' άκουσα με τις φανερές τις ιδέες! Μα παιδάκι μου, σταμάτα τις κλάτσες σου. Αφού δεν έγινε τίποτα, πήγαμε στο νοσοκομιακό και το μόνο που χρειάστηκε να πούμε στις τραυματιοφορείς ήτανε εντάξει παιδιά, το κορίτσι δεν είναι έγκυος, έχει γεμίσει την κοιλιά της με ψευδοκλεμμένα πράγματα. Και όχι μόνο μας άφησαν, αλλά μας είπαν και μπράβο από πάνω. Αυτοί οι τύποι του σούπερ μάρκετ είναι όλοι τους απατεώνες. Τι σου είπα. Θα έχει πήξει. Πάθαμε. Τι έγινε? Έβρασε. Γιατί δεν έβρασε? Τι έγινε, θα μου πεις, τι Ξέρω κι εγώ. Δεν έβρασε. Γιατί? Να δεις, αυτά τα γουρούνια μας έχουνε... Κάτσε. Άντε εδώ. Αυτός εδώ ο ξύπνιος Ναι. μαγείρεψε καναβούρι. Καναβούρι. Καναβούρι, σοβαρά σου μιλάω. Καναβούρι. Καναβούρι. Ό,τι αηδία του πεις, την πιστεύει. Εγώ κάθε μέρα του μαγειρεύω τόσα φαγητά και πάντα θα βρει κάποιον να γκρινιάξει. Α, εντάξει. Και ο δικός μου Τώρα τα ίδια κάνει. ξέρω τι θα του φτιάχνω. Καναβούρι. Όλη μέρα καναβούρι θα του φτιάχνω. Να σου πω, θέλω επιτέλους να ξεφορτωθώ αυτά τα πακέτα από πάνω μου. Δεν έχω σκοπό να τα κουβαλάω μια ζωή και να τη φούστα μου. Θα τα ξεφορτωθείς, αλλά όχι εδώ. Θα τα πάμε στην αποθηκούλα του πεθερού μου στις σιδηροδρομικές γραμμές. Λοιπόν, τώρα θα μείνω κι εγώ εδώ. Έλα εδώ. Όχι. Τι όχι. Δεν σου βοηθάω άλλο. Γιατί? Δεν σου βοηθάω. Είπα, δεν σου βοηθάω άλλο. Εντάξει. Ξέρω ότι τα κάνεις εύκολα πάνω σου, αλλά πρέπει να με βοηθήσεις. Ώστε τα κάνω εύκολα πάνω μου, Ναι, Να σου πω. τα κάνω εύκολα πάνω μου. Γιατί τα κάνω εύκολα πάνω μου? Δεν έχεις εμπιστοσύνη στους ανθρώπους. Α, ναι. Πρέπει να πείσεις τον εαυτό σου ότι οι άνθρωποι είναι καλοί. Ναι. Κοίτα, όχι όλοι, αλλά οι άνθρωποι σαν και εμάς. Κατάλαβες. Που δουλεύουν όλη μέρα και δεν παίρνουν τίποτα. Δεν έρχεσαι. Άντε, να έρθω. Να έρθω, να δω Μα τι είσαι χαζή. θα κάνω. Είσαι χαζή, εγώ σου φταίω Α, τώρα. ώστε είμαι χαζή, Ναι. Α, είμαι χαζή. Κοίτα, μην έρθεις, εγώ φεύγω. Περίμενε, αμέσως φεύγω. Για πες, πες μου την ιδέα σου, πες, για πες. Γιατί δεν παίρνεις 2 σακούλες στα χέρια σου? Πού να πας και πιο γρήγορα, να δεις αυτό το παραμύθι την καστρωμένη, που πάει και έρχεται. Είδες που είσαι χαζή. Έλα Πάλι, εδώ. πάλι. Έλα εδώ. Ναι, για να δω. Βλέπεις από κάτω τα μάξια της αστυνομίας.
βλέπω. Ξέρεις γιατί είναι σταματημένα τέτοια ώρα εδώ πέρα? Για πες μου εσύ. Για να συλλάβουν όλους αυτούς που πήγαν σήμερα στο σούπερ μάρκετ. Να τους συλλάβω. Και εγώ ήμουν μαζί, Αχ, ναι. Ναι. Κοίτα, η Μαρία. Και αυτή καστρωμένη. Είδες που μας φεύγουν τις ιδέες. Μωρέ, θα έρθω κι εγώ μαζί. Άκουσε εκεί η Μαρία. Επιτέλους κατάλαβες. Και στο είπα, δεν μιλώ ξεκάρφωτα και να έχεις εμπιστοσύνη στους ανθρώπους, ακόμη και αν αυτοί θα κάνουν πάνω τους από το φόβο, έρχεται πάντα η στιγμή της λογικής. Θυμάσαι, όπως τότε, που ήμασταν νέες και ερωτευμένες και νομίζαμε ότι μπορούσαμε να αλλάξουμε τον κόσμο, Θυμάμαι. Έλα, χαζούλα. Una notte a Napoli, con la luna e il mare, ho incontrato un angelo che non poteva più volare. Una notte a Napoli, delle stelle si scordò e anche senza ali in cielo mi portò. Volando lontano dalla terra, dimenticando le tristezze della sera, in paradiso oltre le nuvole, pazza d'amore come le lucciole. Quanto tempo può durare, quante notti da sognare, quante ore, quanti giorni e carezze infinite. Quando ami da morire, chiudi gli occhi e non pensare, il tempo passa, l'amore scompare, la danza finirà. Una notte a Napoli, con la luna e il mare, ho incontrato un angelo che non poteva più volare. Una notte a Napoli, delle stelle si scordò e anche senza ali in cielo mi portò. In cielo mi portò, in cielo mi portò, in cielo mi portò. Αυτό μας έλειπε τώρα. Άρχισε να βρέχει. Είδες, τι ήθελα εγώ και σ' και πήραμε σβάρνα όλα τα νοσοκομεία και τις κλινικές. Και τώρα αυτοί οι φασαριεμόροι που ήθελαν να πληρώσουν το εισιτήριο επειδή ακρίβεινε. Όλα αυτά με έδωσαν να πατώ. Έλεος πια. Λοιπόν, ξέρεις κάτι, βαρέθηκα. Παραπάνω το τρένο και πάω στη δουλειά μου. Αυτοί θα μου κόψουν καμιά ώρα. Για κοίτα εκεί κάτω. Βλέπεις το φορτηγό. Α, όχι, ψέματα. Είναι δύο φορτηγά. Βλέπεις έχουν τρακάρει. Βέβαια. Φυσικό ήταν τόση βροχή. Οδηγούσανε. Ιμπομ. Παρακαλώ, γεννώστε όλο το χώρο. Παρακαλώ. Μπορεί να έχουμε κριτικά. Παρακαλώ, φύγετε όλοι. Κύριε αστυνόμε, τι κάνετε? Α, γεια σας.
εμείς οι δυο συναντιόμαστε πάντα κάτω από τις πιο δύσκολες συνθήκες. Βλέπετε τι ζωή κάνουμε εμείς οι πολιτισμάνοι. Εσείς! Δεν βλέπετε τόσα ατυχήματα που συμβαίνουν κάθε μέρα στα εργοστάσια σας. Ήρθατε να δείτε κι άλλα. Φύγετε. Για πες μου, τον γνωρίζεις πράγματι? Ναι, μου ξέρεις, είναι αυτούς τους μαοϊκούς αστυνομικούς που θέλουν να ανατρέψουν το σύστημα. Ένας που εισχώρησε στην αστυνομία. Ακριβώς. Κύριε αστυνομικέ, τι θα λέγατε να σταματήσετε την νοηματική? Εγώ θα σας πρότεινα να πάρετε από αυτά τα σακιά. Γιατί ξέρετε τι γράφουν απ' έξω, γράφουν σόδα. Αυτό δεν είναι εκρηκτικό? Αυτό γράφει απ' έξω. Από μέσα όμως δεν ξέρουμε τι γράφει. Μα τώρα τι λέτε κι εσείς. Είστε πάρα πολύ καχύβουτος. Αυτά είναι σακιά διεθνών μεταφορών. Δεν μπορεί να γράψει ο καθένας ότι του κατέβει απ' έξω. Πρέπει αυτό που γράφει απ' έξω να είναι το ίδιο με αυτό που είναι μέσα. Περνάνε από πολλούς ελέγχους αυτά τα πράγματα. Απεξεγέλασε. Είμαι σίγουρος ότι δεν πρόκειται να εκραγούν. Ναι, δεν πρόκειται να εκραγούν, θα εκραγώ όμως εγώ. Είμαι από τις 4 στο πόδι, λυπηθείτε με λίγο. Αυτό δεν μας πειράζει καθόλου. Εσείς πάντα είσαστε διαθέσιμος. Εμπρός Μάρς, γαυγίστε, δαγκώστε σαν αγριόσκυλα. Μπράβο. Εσείς τόριμος για την αστυνομία. Θέλετε να μπω στη θέση μου? Ναι. Δεν νομίζω. Εγώ θα σας έλεγα να πάρετε από εδώ τα σακιά, διότι αν πράγματι έχουν μέσα σόδα, με τη βροχή, θα βγάλουν αφρούς και θα γίνει μια τεράστια μπάλα, θα αρχίσουν να κατρακυλάνε. Άντε, μπράβο. Άντε, βοηθήστε να βάλετε ένα χεράκι. Άντε, γρήγορα. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Πάντα μου άρεσαν οι άνθρωποι με πρωτοβουλίες. Άντε, ξεκινήστε. Πολύ ωραίες ιδέες έχω. Γρήγορα όμως. Ζάχαρη. Ζάχαρη. Σε αυτό ζάχαρη. Και σε αυτό έχει αλεύρι. Τους άτιμους. Και για πού προορίζονται να πάνε όλα αυτά? Ένα για τη Γερμανία και ένα για την Ελβετία. Εσείς δεν είπατε? Αφού είναι προϊόντα διεθνών μεταφορών, δεν γίνεται να γράφουν κάτι άλλο αυτό που έχουν μέσα. Καλά, και αυτά δεν τους ελέγχει κανείς. Μια φορά στο τελωνίο όταν φεύγουνε. Ύστερα οι υπάλληλοι σφραγίζουν στα αμάξια και πάνε στην ευχή του Θεού και της Παναγίας. Με την προϋπόθεση φυσικά πως δεν θα υπάρξει κανένα δυστύχημα. Ώστε υπάρχει λοιπόν πάντα Θεός που μοιάζεται για τους απατεώνες. Αλλά εδώ βλέπουμε τι πουτάνας γη που είναι οι βιομήχανοι. Πρώτα, παίρνουν τα σακιά και τα εξαφανίζουν στο εξωτερικό και μετά μας λένε εδώ έχουμε έλλειψη τροφίμων. Ενώ βλέπουμε ότι τα πηγαίνουν στο εξωτερικό για να βγάλουν περισσότερα λεφτά. Λες και δεν τους φτάνουν όσα βγάζουν. Μπράβο αγαπητέ μου. Καλά κάνεις και αγανακτήσεις. Η αγανάκτηση είναι το μοναδικό όπλο των φουκαράδων σαν και σένα. Θα σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το φουκαράς. Μου άγγιξε την καρδιά. Δεν θα μας συστήσεις? Ναι. Και αυτός εδώ είναι φίλος μου. Όλη η ειρωνία είναι φίλη. Δεν ειρωνεύομαι. Κατάσχω και το σιγουρεύω. Ύστερα από αυτή την επιτυχία θα συντάξουμε μια μηνυτήρια αναφορά. Το βράδυ όλα τα κανάλια θα μιλάνε για μια μεγαλειώδη επιτυχία της αστυνομίας. Από αυτό θα το μάθουν οι υπεύθυνοι βιομήχανοι και θα την κοπανίσουν στο εξωτερικό. Δεν το πιστεύω αυτό. Φυσικά, ούτε εγώ το πιστεύω. Είδατε. Το να πιστέψω κάτι τέτοιο, ούτε απαγορεύει καταρχήν η στολή που έχω. Και κατά δεύτερον ο βαθμός. Με εσάς όμως είναι αλλιώς. Δεν το πιστεύετε γιατί είστε. Πώς να το πω ευγενικά τώρα. Να σας βοηθήσω. Αν θέλετε. Μαλάκας. Αν επιμένετε. Μάλιστα. Μα τι κάνουν, κλέβουν τα σακιά, κλέβουν τα σακιά. Καταλάβαμε πως έχουν μέσα ζάχαρη και αλεύρι και αλάτι. Κλέβουν τα σακιά, κλέβουν τα σακιά. Σκάσε ρε μαλάκα, τι κάνεις εκεί? Το αστυνομικό! Είσαι πολύ μαλάκας. Σκάσε και εσύ τέλος. Αγαπητέ μου, εδώ βλέπετε πως μεταδίδονται οι ιδέες. Τώρα να σας πω κάτι. Είναι ανάγκη να χαλάσουμε τη ζαχαρένια μας για μερικά σακιά καυστική σόδα. Μα αφού δεν έχουν καυστική σόδα τα σακιά, Χριστιανέ μου. Αυτά μέσα έχουν ζάχαρες και αλεύρια και. Όχι. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Μη με ανακατεύετε. Υπεύθυνος γι' αυτό είναι ο προϊστάμενός μου που θα έρθει σε 4 ώρες. Το λέει άλλος και ο κανονισμός. Ο υπεύθυνος της ζώνης ευθύνης όπου έγινε το ατύχημα είναι αποκλειστικά υπεύθυνος για την αποκατάσταση της κυκλοφορίας. Οποιαδήποτε άλλη ευθύνη απαγορεύεται να αναλάβει. Γεια σας και καλό σας κουβάλιμα. Δες τον,
Τόσο δεν πάει και πάρα πολύ καλά στα μυαλά του. Να σου πω κάτι. Εμείς δεν πάμε καλά στα μυαλά μας. Τι μας έπιασε και μεταφέρουμε σε σακιά λαθρεμπόρων. Ξέρεις κάτι, κάνω κέφι να πάρω από αυτά στο σπίτι μου. Δηλαδή θέλεις να μπεις σε αυτό το παιχνίδι με όλους αυτούς εκεί πέρα που κλέβουν τα σακιά. Εγώ πω στοίχημα ότι αυτά είναι καν εργάτες. Είναι προβοκάτορες. Σκυλολόι που απεργεί. Εγώ δεν κλαίω πράγματα που ανήκουν σε άλλους. Και γιατί παρακαλώ Κύρος ανήκουν σε άλλους. Ποιος παρακαλώ παράγει αυτά τα πράγματα που ήταν μέσα στο φορτηγό. Ποιος τα θέρισε. Ποιος έφτιαξε μηχανές για να οργώσουμε και να σπείρουμε τα χωράφια. Ποιος έφτιαξε το σιτάρι από τα λεύρη. Εμείς δεν είμαστε αυτοί. Πάντα εμείς. Και τα αφεντικά είναι αυτά που μας κλέβουν τα προϊόντα μας. Έτσι, Και επειδή δηλαδή ζούμε σε μια χώρα απατεώνων, πρέπει και εμείς να γίνουμε απατεώνες. Όποιος κλέψει τα πιο πολλά είναι ο καλύτερος. Όποιος δεν κλέψει είναι μαλάκας. Λοιπόν, ξέρεις τι είναι εγώ, ότι αισθάνομαι και πολύ περήφανος που είμαι μαλάκας σε μια χώρα απατεώνων. Ξέρω. Βλακεία και περηφάνεια πάνε μαζί. Έλα. Ωραία. Τι γίνεται εδώ? Τίποτα κύριε αστυνόμε. Μόνο που φορτωθήκαμε σαν τα γαϊδούρια. Για να σώσουμε την πατρίδα. Τι παραμύθια που τσεμπουνάτε, εδώ κλέβετε. Μια στιγμή, ο κύριος Καραμπινιέρος. Τι βλέπω, μεγάλωσε το μουστάκι σας. Ξέρετε, εμείς θέλαμε μόνο να βοηθήσουμε. Δεν χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας. Γιατί δεν χρειάζεστε. Αφού ο κύριος αστυνομικός μας είπε να βοηθήσουμε. Ποιος αστυνομικός? Εκείνος ο άλλος. Τι κάνετε εκεί? Ναι, εσείς! Αφήστε να κάνετε το σακιά για σπυροβολό! Τώρα! Δειλή, το βάλανε στα πόδια. Κάλμα. Και εσείς αφήστε κάτω το σακιά. Ηρεμήστε, μην μας πυροβολήσετε κιόλας. Προσέξτε, μη σκοντάψετε και φύγει καμιά δέσποτη. Ξέρετε, αυτή η τυχαία εξωσοκρότηση, αν είναι από αστυνομικό, παρόλο που είναι τυχαία, δεν αστοχεί ποτέ. Σας έχω ξαναπεί ότι μας προκαλείτε. Αμελημένος θα έλεγα. Συγγνώμη. Αφήστε τώρα τα σακιά. Ναι, κύριε, όμως σας λέω, όπως σας είπα και πριν, ο κύριος αστυνομικός μας είπε. Ποιος αστυνομικός? Μα δεν σας είπα εκείνος που κάθεται εκεί της ασφάλειας. Ωραία, συνεχίστε. Όχι! Σταματήστε. Πρέπει πρώτα να το διαλευκάνω. Κύριε συνάδελφε! Περιμένετε! Ωραία. Μια λέει, μια ξελέει. Όπως στο στρατό. Ναι, είναι ένα καθήκη αυτός, αλλά κατά βάθος, κατά πολύ βάθος, είναι καλός άνθρωπος. Αυτός πήγε τη γυναίκα σου στο νοσοκομείο. Αυτός ήτανε. Ναι. Πρέπει να σου πω και πρέπει όμως να σου πω και κάτι άλλο. Ναι. Άσε σακιά. Ναι. Τι έγινε, Λουίτζι? Έχει να κάνει με τη δουλειά μας. Από αύριο θα παίρνουμε επίδομα μειωμένης εργασίας. Ναι, ποιος το είπε αυτό? Τ' άκουσα που το λέγανε στο τρένο. Από αύριο θα δουλεύουμε και οι 6.000 εργάτες, μόνο 26 την εβδομάδα. Και γιατί? Και μετά θα κλείσει εντελώς το εργοστάσιο. Ακόμα καλύτερα. Μα συγγνώμη, αφού πάμε καλά. Το εργοστάσιο έχει παραγγελίες μέχρι το τέλος του χρόνου. Οι παραγγελίες, κυρία μου, δεν τις ενδιαφέρουν ποσός. Λένε πως αν μεταφέρουν την επιχείρηση στην Ισπανία θα κερδίσουν περισσότερα. Και στη Βραζιλία ακόμα περισσότερα. Να μαντέψω γιατί? Επειδή εκεί έχουν χαμηλούς μισθούς? Όχι μόνο αυτό. Έχουν και φασιστική κυβέρνηση που εγγυάται κοινωνική τάξη και ασφάλεια. Ώστε έτσι, τις εκμεταλλευτές. Λοιπόν, ξέρεις κάτι, σήκω πάνω, σήκω. Ώστε έτσι θέλουν, να μας εκμεταλλευτούνε. Τώρα θα δούνε. Λοιπόν, έλα, παίρνουμε αυτά τα σακιά. Πάρτα. Και τι απέγινε κύριος η απερηφάνεια σου να είσαι μαλάκας? Κάποια στιγμή έρχεται και η ώρα που ξυπνάνε και οι φουκαράδες. Λοιπόν, άντε, πάμε. Νομίζω ότι βλέπω τον καραμπινιέρο να έρχεται. Τι γίνεται εκεί?
Αφήστε το σε μένα, πυροβολώ! Πυροβολώ, Θεό! Πυροβόλα τον κόλο σου! Μπάσταρδι! Αρχικά, σίγουρα έχουμε το εμπόρευμα. Και μετά καθαρή Ναπολιτάνη, Δεν βάζω. Ούτε εγώ. Μισούλα μου. Κοίτα το σπίτι μας. Για κοίτα εκεί κάτω. Οι γυναίκες μας δεν είναι αυτές. Δεν νομίζω. Για κοίτα καλύτερα. Η μία μάλιστα είναι και έγκυος. Όχι, όχι, κοίτα καλύτερα. Και οι δυο είναι έγκυος. Αμάν. Αποκλείεται όταν είναι δικές μας. Είδες. Κοίτα εκεί. Κοίτα. Βλέπεις. Ο Καραμπινιέρος. Μας παρακολουθεί. Δεν βλέπω τίποτα. Μα δεν το βλέπει, να τον εκεί. Έχει κρυφτεί και μας παρακολουθεί. Μας ακολουθεί. Τον ηλίθιο. Όλοι κλέψανε. Εμάς μου και να πάρει στο κατόπι. Λοιπόν, άκου. Σταμάτη την κρίνια σου. Ωχ. Περίμενε μισό λεπτό. Έχασα τα κλειδιά. Τα κλειδιά σου. Εντάξει. Καλά. Και πώς θα πεις τώρα μέσα στο σπίτι σου. Πού θα κρύψουμε, πού θα κρύψουμε τα σακιά. Πού. Είσαι ηλίθιος πραγματικά. Ηρέμησε σου λέω. Δώσε μου γρήγορα τα δικά σου κλειδιά να πάω να τα φέρω. Πού τα άφησες, στο σπίτι μου. Ναι, στο σπίτι σου, σίγουρα, 100%. Τι λες, μωρέ, τι λες. Αυτός ο Καραμπινιέρος τώρα θα έχει στήσει καραούλεξ από το σπίτι μου και θα μας περιμένει. Έλα μωρέ, θα έχει βαρεθεί, αυτός θα έχει φύγει. Ναι, θα ήθελες να γουρούνι αυτός. Δεν το ξέρει τίποτα να κάτσει όλη τη ζωή έξω από το σπίτι του να μας περιμένει. Αν χρειαστεί, θα γίνει ο μετανάστης. Πώς θα ξαναπάω στο σπίτι μου. Έλα μωρέ τώρα, τα παραλές. Τι ήθελα εγώ και σ' άκουσα και κάναμε τέτοιες βλακίες. Κρύψε, έρχεται. Γρήγορα, έρχεται το σακιά. Με συγχωρείτε. Μήπως μπορείτε να με βοηθήσετε. Τι πατήσαμε. Ζωή σε λόγους. Ποιος είστε. Μπαρτολομέου. Εργάζομαι σε γραφείο κηδιών. Ζωή σε λόγους. Σε γραφείο κηδιών. Με συγχωρείτε, ήταν εντελώς αυθόρμητο. Δεν πειράζει. Όλοι το ίδιο κάνουμε μόλις με βλέπουν. Και να σας πω, όταν κοιτάζουμε στον καθρέφτη, το κάνω κι εγώ ο ίδιος. Ζωή σε λόγους. Χαριτωμένο. Μερσή. Μήπως όμως μπορείτε να μου πείτε αν μένει εδώ κάποιος πραμπολίνο. Καλή ψυχή σε λόγους. Στον τρίτο, αλλά δεν είναι στο σπίτι, είναι στο νοσοκομείο. Νομίζω ότι πέθανε. Πέθανε. Μήπως ξέρετε αν είναι δική του στο σπίτι. Πρέπει να παραδώσει το φέρετρό του. Ζωή σε λόγους. Ο γιος του έρχεται το βράδυ. Καλό όμως είναι να πάει το φέρετρο στο νοσοκομείο. Μα από εκεί έρχομαι. Αλλά το πτώμα το πήραν ήδη κάποιοι συγγενείς. Ποιος ξέρει πού να βρίσκεται τώρα. Ζωή σε λόγους. Δυστυχώς δεν μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Σας εμπιστεύομαι. Μένετε εδώ. Ναι, αυτός Ζωή είναι. σε λόγους σας. Αυτός μένει εδώ. Σε αυτό να πάει δόξος Γιάννης, αυτό. Ναι. Αυτό είναι ευχάριστο. Θα πάρουμε το φέρετρο, θα το πάμε στο διαμέρισμά σας και έπειτα όταν έρθει ο γιος του πεθαμένου. Ζωή σε λόγους. Φέρετρο μέσα στο διαμέρισμα. Ναι, και αν παραβλέψεις πως είναι κάπως μακάβρο θέαμα, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για ένα σώρο δουλειές. Δεν βαριέσαι. Όλα είναι μια συνήθεια. Ζωή σε λόγους. Σωστά. Η ζωή μια συνήθεια είναι. Να σας ρωτήσουμε κάτι. Το φέρετρο βέβαια έχει καπάκι.
Φυσικά και έχει το φέρετρο καπάκι. Είναι ένα φέρετρο τρίτη κατηγορίας βέβαια, αλλά βάζουμε καπάκι σε αυτά τα απλά φέρετρα. Φέρετρο χωρίς καπάκι γίνεται, δεν γίνεται. Φέρετρο χωρίς καπάκι γίνεται, δεν γίνεται. Φέρετρο χωρίς καπάκι γίνεται, δεν γίνεται. Μπράβο. Έχετε καλή ποιότητα φέρετρα. Αφού λοιπόν το φέρετρο έχει καπάκι, έχω μια ιδέα. Αφού θέλετε να σας βοηθήσουμε, θα μπορούσα να το πάρω εγώ στο σπίτι μου το φέρετρο, καταλαβαίνετε, για να μην πάει στον οίκο σας, για να έρθει σε μένα. Ξέρετε, εμείς θέλουμε να σας βοηθήσουμε πάρα πολύ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο πολύ θέλουμε να σας βοηθήσουμε. Θα μπορούσατε όμως να μας κάνετε μια χάρη. Τι χάρη. Ζωή σε λόγου σας. Ναι. Εμείς έχουμε κάποια σακιά, αλλά επειδή το περιεχόμενό τους είναι έτσι κάπως ευαίσθητο, με τη βροχή τώρα δεν είναι πάρα πολύ καλό, θα θέλαμε να το βάλουμε μέσα στο φέρετρο, έτσι. Ναι. Ωραία, καλά, αφού λοιπόν έχει και το φέρετρο καπάκι, δεν θα πάθουν τίποτα. Μπορείτε να το φέρετε το φέρετρο, σας παρακαλώ. Πάω να ξεφορτώσω το φέρετρο. Ζωή σε λόγου σας. Άιντε. Είδες. Τώρα θα δούμε αν η αστυνομία έχει το θράσος να βάλει τη μύχη της μέσα στο φέρετρο. Ζωή σε λόγου της. Πρέπει να ομολογήσω πως η ιδέα σου ήταν καταπληκτική. Το ξεφόρτωσα το φέρετρο. Κατεβαίνετε. Ναι, κάτσε εκεί που είσαι. Ερχόμαστε. Λοιπόν, άκου τι θα κάνουμε. Παίρνουμε τα σακιά, τα βάζουμε μέσα στο φέρετρο και μπαίνω εγώ από πάνω να κάνω το πτώμα. Και θα πάρεις εσύ τον άλλον και θα κάνετε τους νεκροθάτες που κουβαλάνε το φέρετρο. Σύμφωνοι? Εντάξει, σύμφωνοι. Άντε, πάρε τα σακιά. Πάμε. La benzina ogni giorno costa sempre di più e la lira cede e precipita giù. Svalutation, valutation. Cambiano i governi, niente cambia lassù. C'è un buco nello Stato dove i soldi vanno giù. Svalutation, valutation. Io amore mio non capisco perché cerco per le ferie un posto al mare non c'è. Svalutation, svalutation. Con il salario di un mese compri solo un caffè. Gli stati sono greviti ma la grana dov'è? Svalutation, svalutation. Ma siamo in crisi ma senza andare in là. L'America è qua. In automobile a destra da 30 anni si va. Ora contromano vanno in tanti, si sa. Che scontration, che scontration. Con la nuova banca dei sequestri che c'è, ditemi il valore della vita quant'è. Valutation, valutation. Io amore mio non capisco perché tu vuoi fare il gallo poi fai l'uovo con me. Sullettation, sullettation. Nessuno che ci insegna a non uccidere c'è. Si vive più di armi che di pane perché assassination, assassination. Ma questa Italia qua, se lo vuole sa che ce la farà. E il sistema c'è. Quando pensi a te, pensa
αλλιώς. Όταν έπρεπε να έχουμε στο γυρισμό την ίδια γυλιά με τον πηγεμό. Και δεν λέω, οι αστυνομικοί βλάκες είναι, αλλά σε κάτι τέτοιο τους κόβει, καταλαβαίνεις. Κοίτα, σε αυτό έχεις δίκιο. Τη σούπα. Και πάλι με τη σούπα. Πω, αυτή η σούπα. Τι είναι, τι έγινε. Τώρα δεν έβρασε όμως. Γιατί δεν έβρασε. Πριν δεν τη βάλαμε. Ρε, εσύ μας κόψαν τον γκάζι. Εντάξει. Και να δεις που σε 2 μέρες θα μας κόψουν και το ρεύμα. Γιατί? Είχε έρθει αυτός από τη ΔΕΗ και με φοβέρισε. Θα σας κάνουμε προειδοποιητική διακοπή και μετά, άμα δεν το πληρώσετε, θα σας το κόψουμε τελείως. Καλά. Ποιος είναι? Ένας φίλος. Ποιος φίλος? Ένας συνάδελφος του άντρα σας. Πρέπει να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Θες να πω τίποτα? Δεν είναι παιδί μου αυτό. Μοιάζει επειδή να ανοίξω κάτι πάνω μου. Έλα. Πρέπει να είναι τώρα κι αυτός. Μπα, εσείς είστε. Τι σημαίνει αυτό? Μείνετε ακίνητες. Καμία κίνηση. Ώστε είστε και οι δύο έγκυες. Βρέτε γρήγορα που μεγαλώνουν οι κοιλιές. Κάνετε λάθος, Το λάθος, Δεσποινής μου. Το έκανα όταν σας εμπιστεύτηκα. Κυρία μου, με χαράζει πως θέλω να κρατήσετε το παιδί. Και εσείς είστε γυναίκα θαύμα. Μέσα σε 5 ώρες κάνατε έρωτα. Μείνετε έγκυος. Και είστε κιόλας 9 μηνών. Μπράβο, Ταχίτης. Το ξέρα, πάει καθήκαμε. Το ξέρα εγώ πως ήταν άλλο παραμύθια. Το ξέρα εγώ. Κύριε Καραπινιέρο, κάνετε λάθος. Τι λάθος κάνω? Κοιτάξτε. Έχω καταλάβει τα φιλάκια σας. Το έχω καταλάβει πολύ καλά. Τι έχετε τώρα δηλαδή? Οι άντρες πάνε και κλέβουν. Ύστερα τα φέρνουν σε εσάς, εσείς θα βάζετε κάτω από τις κοιλιές σας και παριστάνετε μαύρη αγορά. Τι λέτε? Ναι, αλλά όχι για το λόγο που νομίζετε εσείς. Αλλά γιατί? Γιατί? Πείτε μου ένα λόγο που λέγω μπροστά μου σήμερα. Σήμερα. Ναι, σήμερα είναι... Είναι η γιορτή της προστάτηδάς μου. Ναι. Ποιας προστάτηδας? Της Αγίας Ευλαλίας. Ναι, της Αγίας Ευλαλίας. Ναι, σήμερα είναι, σήμερα. Λοιπόν, αυτή. Σήμερα δεν είναι? Ναι, παιδί μου, σήμερα. Αυτή Ναι. ήθελε να κάνει παιδί και ο κύριος εισάκουσε στις προσευχές της όταν ήταν 60 χρονών. 60 χρονών. 60 χρονών. Ναι. Και να φανταστείτε ότι ο άντρας της θα ήταν πάνω από 80 μισό. Πάνω από 80. Όχι δα, του κουμπάρου θα ήταν. Κι όμως. Αυτή είναι η δύναμη της πίστης. Ναι, αυτή είναι. Και να φανταστείτε ότι αυτός δεν την πίστευε. Δεν την πίστευε καθόλου. Βέβαια λένε ότι μετά πέθανε. Ναι, πέθανε, τελείως. Αλλά εμείς παρόλα αυτά, οι γυναίκες αυτού του τετραγώνου, για να την τιμήσουμε, κυκλοφορούμε 3 μέρες με ψεύτικη κοιλιά. 3 μέρες. Αχ, τι ωραίο θαύμα. Δεν είπα τίποτα για θαύμα. Ναι και πάλι όμως, γι' αυτό λοιπόν κλέβετε το σούπερ μάρκετ. Για να γεμίσετε τις κοιλιές σας. Περίπου. Και εγώ που σας είχα παρεξηγήσει, τι θρήσκος που είναι τελικά αυτός ο απλός λαός. Τέλος πάντων. Τέρμα όμως τώρα με τα καροκυλισβήλικες σας. Δείξτε μου την κατά την κοιλιά σας, αλλιώς. Τι αλλιώς? Τι θα μας κάνετε? Θα μας βγάλετε τα ρούχα? Σας προειδοποιώ. Έτσι και μας αγγίξετε, έστω και με το μικρό σας δαχτυλάκι, θα συμβεί κάτι κακό. Πάρα πολύ κακό. Ακριβώς αυτό που συνέβη και στον άντρα της Αγίας Ευλαλίας. Το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, αυτός δεν την πίστευε. Ναι, δεν την πίστευε καθόλου. Και την ειρωνευόταν. Ναι. Εσύ και σε ενδιαφέρουσα, δείξε μου αμέσως τι έχεις κάτω από το φουστάνι σου και της έλεγε μετά. Ότι αν είναι δικό μου το παιδί, αν είσαι έγκυος, πάει να πει ότι με έχεις απατήσει γιατί δεν είναι δικό μου το παιδί. Ναι, τέτοια έλεγε, τέτοια. Και εκεί ανοίγει η Αγία Ευλαλία το φουστάνι της και συνέβη το δεύτερο θαύμα. Το δεύτερο θαύμα. Μέσα από το φουστάνι της εμφανίζονται τριαντάφυλλα. Ολάκερος Ένας κήπος. Ναι. Κήπολόγο. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Με συνεπήρατε. Και μετά σκοτεινιάσαν όλα προς τα μάτια. Όλα. Δεν βλέπω τίποτα, είπε. Τυφλώθηκα. Τυφλώθηκε. Και τότε συνέβη το τρίτο θαύμα. Το τρίτο θαύμα. Μέσα από τα τριαντάφυλλα ξεπήδησε το μωρό. Το μωρό, ναι. Που ήταν ήδη 10 μηνών
10 μηνών. Μπορούσε να μιλήσει και του είπε. Πατέρα. Καθαρά τώρα. Έτσι. Πατέρα. Ναι. Ο Θεός σε συγχωρεί. Σε συγχωρεί, ναι, σε συγχωρεί. Μπορείς τώρα να πεθάνεις εν ειρήνη. Ναι. Και ο γέρος έπεσε κάτω ξερός. Πέθανε. Πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Με συνεπήρατε πάρα πολύ. Είδατε. Γι' αυτό σταματήστε και δείξτε μου τα τριαντάφυλλα. Αυτά που έχετε κάνει τη σκιά σας. Δηλαδή, δεν μας πιστεύετε. Ούτε τόσο. Και δεν φοβάστε μη σας συμβεί κάτι κακό. Όχι. Καλά, έλα να το δείξουμε εσύ. Μη μου πείτε όμως μετά ότι δεν σας προειδοποίησα. Δεν θα το πω. Κάτω. Τι κάνουμε. Άγια Ευλαλία προστάτηδά μας. Αγία Ευλαλία, προστάτητά μας. Θεά της γονιμότητας. Θεά της γονιμότητας. Στο θαύμα σου όποιος δεν πιστεύει. Στο θαύμα σου όποιος δεν πιστεύει. Αγία Ευλαλία, κάνε το να μην βλέπει. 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 Αγία Ευλαλία, ναι, κάνε το να Τι είναι αυτά. Δεν βλέπει. Δεν βλέπεις, μοιάζει με σαλάτα. Ναι. Και μια μπανάνα. Και ναι, να, Πραγματική σαλάτα, μαρούλια. Όντως είναι θαύμα. Ναι. Ένα θαύμα της κουζίνας. ναι. Πάντα. Ναι, Είναι θαύμα. ναι, είναι. Να ρωτήσω κάτι διάρκεια. Για ρωτήστε. Γιατί βάζετε τη σαλάτα κάτω από τις φούστες σας. Αφού σας είπαμε ότι δεν το σε κάνουμε. χαζό πέσαμε. Πρέπει να κυκλοφορούμε 3 μέρες με ψεύτικη κοιλιά, καταλάβατε. Ναι. Ναι. 3 μέρες Και ολόκληρο. όποιος δεν το πιστεύει, σημαίνει κάτι κακό. Πάρα πολύ κακό. Τι συμβαίνει. Συμβαίνει το φως. Το φως. Το φως. Το φως. Το φως. Γιατί σβήστε το. Εμείς βλέπουμε κανονικά. Μαργαρίτα δεν βλέπεις. Κοίταξε. Το φως. Μόνο σε εσάς το κόψανε, σε υπόλοιπα Το διαμερίσματα. φως. Πώς έχει. Λοιπόν, από εδώ είναι το φως. Πού είναι. μισό Ανοίξω λεπτό. διακόπτη. Είναι Διακόπτη. εκεί που Δεν είναι. βλέπω να έρθω. Έτσι κλείνει το φως. Έτσι ανοίγει. Ναι. Α, έτσι. Καταλάβατε. Ναι, πού είσαι. Ναι. Πού. Ναι. Σας παρακαλώ. Κλειδί. Πού είστε. Από εδώ, εδώ. Εδώ να με δω. Πηγαίνω στο παράθυρο. Θέλω να δω το παράθυρο. Εδώ. Σας παρακαλώ. Σήμερα Από εκεί. εδώ. Όχι, από εκεί. Όχι, όχι. Όχι από εδώ. Έτσι, Εδώ. από εδώ. Ευθεία. Όχι, από εδώ. Εδώ. Να ανοίξετε. Να ανοίξουμε. Πού είσαι, παιδί μου, δεν σε βλέπω. Τι πολλά φώτα. Γιατί Πού είσαι, δεν σε βλέπω. σκάσε. Ναι, Κοίτα πόσα πολλά φώτα έχει η Μαργαρίτα κάτω στο παράθυρο. Ναι, τι Γιατί είναι. τόσα πολλά φώτα. Καλέ. Καλέ. Της Ευλαλίας Α, είναι. ναι, μωρέ, είναι της καλέ. Ευλαλίας. Γιατί δεν βλέπω τίποτα. Δεν βλέπω τίποτα. Βλέπετε. Είμαι πράγματι τυφλός. Είσαι τύφλος εδώ και μια ώρα που τα λέμε, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, όχι, έλα το μαζί μου. Όχι, καρέκλα. Πονάω. Να προσέχετε, Πονάω. κοιτάτε, δεν σκοτώνουμε τις καρέκλες. Λοιπόν, Αφού δεν τις βλέπω. τι τους κάνουμε εμείς. Πηγαίνετε με στην πόρτα. Θέλω να φύγω. Να φύγω. Εδώ λοιπόν, Πού είναι η ευθεία. πόρτα? Όπως είστε, Εδώ. ευθεία, του γκρου. Αχ. Τι χτύπημα ήταν αυτό. Πάει το Τι κεφάλι χτύπημα ήταν αυτό. Τι χτύπημα ήτανε. Πονάω. Τι πονάτε? Το παιδί που σας άγγιξε με το χεράκι του στο κεφάλι, αλλά εμένα δεν μ' ακούει κανείς εδώ Τι μέσα. χεράκι ήταν αυτό. Σκάσε εσύ! Καραμπινιέρο! Μάνα μου. Καραμπινιέρο! Ρε εσύ λιποθύμησε αυτός! Παναγία μου. Σκάσε! Σταμάτα να κάνεις αισιόδοξη και πήγαινε να φέρεις ένα φακό! Ναι, φακό. Φακό! Είναι νεκρός. Δεν είναι νεκρός! Απλά νεκρός. δεν νιώθει καλά. Είναι νεκρός. Όπως ένας επιχειρηματίας που είναι στη φυλακή γιατί έχει πέσει έξω, κατάλαβες? Τραπέζι. Καραμπινιέρο! Τραπέζι. Πού Το είναι. βρήκες? Είναι νεκρός. Στο σερτάρι, παιδάκι μου! Είναι νεκρός. Αχ, εντάξει, Να το βρήκα. δεν είναι πολύ νεκρός. Να το στο βρήκα. Έλα παιδάκι μου. Ήρθα. Να ορίστε, με έφαγες, ήρθα, ορίστε. Ναι, τι. Κοίτα, δεν αναπνέει όμως, Γιατί δεν Ίσως και να υπερβάλλαμε λίγο. Εσύ υπερβάλλεις. Τι υπερβάλλω εγώ? Είδες τι δεν πρέπει να κάνει κανείς αστεία με τα δάγματα. Κοίτα, εγώ δεν αστείευόμουν. Του είπα ότι η Αγία Ευλαλία είναι σοβαρή αυτός. Το φιαλί του, τι να του κάνω εγώ τώρα? Τι κάνεις εκεί πέρα. Τεχνητή αναπνοή. Δεν γίνεται έτσι. Πρέπει να πώς το γίνεται? κάνεις στόμα με στόμα. Τι μας τη λες μωρή που θα φίλεις ο χωροφύλακα, να τον φίλεις εσύ. Α, ναι.
κάνεις πάνω σου. Ναι, πάνω τα κάνω όπως το λες. Και τώρα, όπως το είπες και εσύ, είναι ώρα να φύγω. Τα κλειδιά μου, πού είναι τα κλειδιά μου? Τα κλειδιά σου. Τα κλειδιά μου. Ναι. Ωραία φίλη είσαι, μ' αφήνεις μόνη μου στα κρύα του λουτρού. Να, τα κλειδιά μου. Τα βλέπεις? Πού είναι? Όπα, μισό. Τι? Αφού έχω κι άλλο στη τσέπη μου. Έχεις κι άλλα. Αυτά είναι το Λουίτζι. Και αν πέρασε από εδώ. Ναι, άμα πέρασε θα ξανάρθει. Ωραία, μάνα μου, και του πει ο Τζοβάνι όλα αυτά. Με την κοιλιά και ότι είμαι έγκυος και για το παιδί και για τη μεταμόσχευση. Τι θα κάνουμε τώρα? Να φανταστώ ότι εγώ πρέπει να του τα πω όλα, έτσι. Ναι, εσύ θα τα πεις όλα. Ποιος άλλος, έχω γύρους όμως. Έτσι Ναι, θα με βέβαια. βάλεις και από την δύσκολη τη θέση. Ξέρεις, δεν λέω τόσα πολλά ψέματα όπως λες και εσύ και δεν είμαι και τόσο καλή. Να σου πω, αυτό τι θα το κάνουμε. Α, δεν ξέρω. Κοίτα να δεις που θα με αναγκάσεις κιόλας. Τι, σκέψου κάτι παιδάκι μου. Το βρήκα. Τι? Το βρήκα. Τι βρήκες? Θέλουμε οξυγόνο. Τι, οξυγόνο. Οξυγόνο, τι οξυγόνο? Φέρετε τι φιάλη οξυγόνο του τζογάρι στην κουζίνα, Μισό. παιδάκι μου. Πού είναι? Στην κουζίνα. Στην κουζίνα, ναι, στην κουζίνα. Πού είναι? Να, κουζίνα. Λοιπόν, περίμενε, μη με αγώνεις, είπαμε. Τι βρήκες? Τι? Καλέ! Τι είναι αυτό? Η φιάλη. Βαριά που είναι. Βαριά, είναι, το ξέρω, έλα, παιδάκι μου, κάνει υπομονή. Έλα. Άστα, παιδάκι μου, κρατάς και το φακό πάνω απ' όλα. Τι είναι στο φακό? Περίμενε κι εσύ. Μια την οξυγόνο, μια την φακό. Πάνω κάτω. Εγώ το ανοίγω λίγο τη ζώνη να πάρει αέρα ο άνθρωπος εδώ πέρα. Δεν ξέρω και πώς ανοίγει, έλα εδώ νομίζω. Περίμενε, ακόμα να τα κάνω εδώ μέσα. Να το. Θεέ μου. Για φέρε μου το σωλήνι. Σωλήνι, θα στο φέρω. Σωλήνι, δώσε το σωλήνι. Περίμενε, πού είναι? Να, πάρ. Λοιπόν, για άνοιξε το στόμα σου κύριε Καραμπινιέρο. Άνοιξε εδώ κι εσύ, παιδάκι μου. Ωραία. Για άνοιξε τώρα. Ανοίξω. Καλέ. Φουσκώνει αυτός. Φουσκώνει, είδες να. Ναι, αλλά μόνο Θα ξεφουσκώσει τώρα. Όχι, θα ξεφουσκώσει παιδάκι μου. Ξεφούσκωσε. Να το δω, φουσκώνει. Ξεφούσκωσε. Φουσκώνει. Καλέ. Καλέ. Έχουμε κάνει σαν σαμπρέλα, αλλά τέλος πάντων. Ξεφούσκωσε σου λέω. Εσύ. Κλείσει το λίγο παιδάκι μου. Δεν μπορεί να βγάλω τα σωληνάκια πίσω. Όχι έτσι. Ανάποδα. Μπράβο. Να, αυτό ήταν Παναγία μου. Ήρθε το φως, ήρθε. Μόνο που τώρα καθίσαμε και τον αστυνομικό. Ωραία, μάνα μου. Καλά, να σου πω. Άστον αυτόν και πάμε να κάνουμε την διαδρομή που λέει. Πάει. Ή τελείως ηλίθια είσαι, ή τρελή. Εγώ είμαι η ηλίθια της υπόθεσης εδώ πέρα. Τι να σου πω, παιδί μου. Αφού είναι στη τελευταία μας διαδρομή. Αυτό θα πάμε και τέλος μετά. Στην ορή. Και άμα είναι Είμαστε αυτός νεκρός, στο ίδιο δωμάτιο με ένα νεκρό καραμπινιέρο. Και εσύ, το μοναδικό πράγμα που σκέφτεσαι είναι πώς θα ξεφορτωθούμε τα μανούλια και τις μπανάνες. άμα είναι νεκρός, είναι. Άμα δεν είναι, θα συνέλθει. Λοιπόν, Και έτσι το αφήσουμε εδώ πέρα. Τι λες, παιδί μου. θα το κρύψουμε. Πού θα το κρύψουμε? Στην τουλάπα. Στην τουλάπα. Αμέ, δεν έχεις δει που σε όλα τα αστυνομικά έργα τους νεκρούς τους βάζουν στην τουλάπα. Στην τουλάπα το βάλουμε. Άντε, πάρε το στην τουλάπα. Λοιπόν. Γιάννη, τα χέρια, κάνε τα πόδια πίσω και λίγο. Μέχρι και το χέρι την πάρει, δηλαδή φαντάσου. Περίμενε. Απίστευτο. Έλα να το. Ρίψε. Βαρύσε. Ωραία, μάνα μου, βαρύς που... Τι τους δίνω, δεν ξέρω. Για έλα από Μισό. εδώ. Περίμενε. Τι. Εντάξει. Πιάστε. Έλα από εδώ. Ωραία. Έλα, τρία. Έλα. Περίμενε, που πίσω. Ένα. Περίμενε. Μπορώ άλλο. Τι δεν είναι, εδώ θα μείνουμε. Λοιπόν, Κακίδια, τι λες, παιδί μου. ένα. Δύο, τρία, να το. Ωραία, μάνα μου. Παναγία μου. Μέσα βάλτε, Το πόδι. Όπα, ένα πόδι.
είσαι εδώ, είναι ο καραμπινιέρος εδώ. Λουίτζι μου, εσύ, μα πώς είσαι έτσι? Μαργαρίτα μου, άσε με σε κοιτάξω. Δεν έχεις παιδί. Και το παιδί, πού είναι το παιδί μας, μήπως το χάσες? Πες μου. Ναι, το παιδί μας, ναι. Λοιπόν, είναι όλα εντάξει, όλα καλά. Μα πες μου, τι συνέβη? Είναι κλαδένα στα πει Αντώνια, αλλά πιο μετά. Γιατί να μου τα πει όμως η Αντώνια? Εσείς εκεί μέσα, τελειώνετε. Ξέρετε πόσο ζυγίζει αυτό το φέρετρο? Έχουμε πολύ ακόμη. Όχι, φτάσαμε, μπείτε. Έλα, το βάλει μέσα το φέρετρο. Αντώνια! Το φέρετρο! Πόσο ωραία κοιμήθηκα εκεί μέσα. Τόσο πολύ άνετα. Είχα και ένα παράξενο όνειρο. Ήταν λέει ο καραμπινιέρος νεκρός και η Αντώνια πήρε οξυγόνο και άρχισε να του φουσκώνει την κοιλιά σαν μπαλόνι. Και μετά πέταξε ψηλά. Δεν κλείνει. Αχ, πόσο ζωντανό όνειρο. Αντώνια! Γεια σου, έλα γρήγορα! Έρχομαι, παιδάκι μου, ούτε να κατουρίσεις δεν μπορεί να κάνεις αυτό το σπίτι με την ησυχία του. Ούτε αυτό! Ακούς, και οι δυο τους είναι εδώ. Ναι, και οι δυο τους είναι εδώ. Είναι όλα μια χαρά. Ναι. Ευτυχώς. Κύριε νεκροτέτιε, ελάτε να πάρουμε το καπάκι. Αχ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πώς θέλετε να σας κεράσουμε τίποτα, κανένα καφέ, όχι πως έχουμε κιόλας. Όχι, δεν χρειάζεται. Έτσι κι αλλιώς είμαι πολύ βιαστικός. Βλέπετε, οι δουλειές μας τελευταία πάνε πολύ καλά. Γεια σας. Και ζωή σε λόγου. Ζωή σε λόγου. Και τώρα τι κάνουμε? Ωραία. Πρόσεξε τι θα κάνουμε. Θα βάλουμε τα σακιά κάτω από το κρεβάτι και θα βάλουμε το φέρετρο όρθιο μέσα στην ντουλάπα. Άιντε. Αντώνια! Έλα γρήγορα! Θέλω να σου πω κάτι! Έρχομαι, παιδάκι μου, περίμενε να τη πω γιατί θα το σε παρακάτω. Καλά. Ωραία, μπράβο. Εμείς πρόχουμε και αυτά βγαίνουν από την άλλη. Για δες όμως ρε Τζοβάνι. Όταν τα κουβαλούσαμε δεν φάνηκαν τόσα πολλά. Αυτά θα πρέπει να γέννησαν. Ναι, είδες. Είναι... Αυτό το λαμπάτι. Το λαμπάτι είναι. Ξέρεις, όταν κάθεσαι πολύ ώρα με το κεφάλι κάτω, αρχίζεις να έχεις παραισθήσεις. Πώς το λένε, αυτό το κάνουν και οι Ινδοί, μωρέ. Γιόγκα. Αυτό είναι. Ξέρεις, αυτοί οι καημένοι τώρα δεν έχουν να φάνε τίποτα και κάθονται με το κεφάλι κάτω και φαντάζονται ότι τρώνε. Και τρώνε βέβαια τον αγλέωρα, τρώνε. Ναι. Και δηλαδή με αυτό το πράγμα όπως το πες, φεύγει πείνα. Βεβαίως και όχι. Μένει. Λοιπόν, άιντε να πάρουμε τώρα το φέρετρο, να το βάλουμε στην πλάτη. Έλα. Σήκω στο. Έλα, σπρώξε. Λίγο ακόμα. Είτε φτάνουμε. Κάτσε να ανοίξω. Έμπαινε. Κλείνει. Τι πανάχω. Δεν κλείνει. Γιάννη και Αντώνια, θα σε περιμένω έξω και θα το μετανιώσεις. Γεια σου, Μαργαρίτα. Τι κάνεις? Μαργαρίτα, καλά. Εγώ, Μια χαρά. εσύ, είσαι καλά. Δεν μπορείς να μου πεις τόση ώρα. Γυρίσατε? Μάλλον. Η κοιλιά σου. Το μεταμφυτεύσατε? Λίγο. Τι είπα να πει λίγο, το μεταμφυτεύσατε? Λίγο. Ναι, αλλά δεν άξιζε τον κόπο. Δεν άξιζε τον κόπο. Είδες, είναι τρελή. Πήγε και μεταμφυτεύτηκε. Τρελή. Ένα τρελοκομείο μόνο για τον εαυτό της. Κάνετε και καισαρική τομή? Μια μικρή. Πόσο μικρή? Όσο χρειαζόταν. Και σε σένα έκανα και σαρκιτομία. Σε μένα. Κοίταξε τώρα. Ναι. Η Αντώνια ξέρει, εδώ. Και γιατί ρωτάς Αντώνη, εσύ δεν ξέρεις?
Ναρκωμένη. Ήταν ναρκωμένη. Γινότανε. Πώς θα ξέρει, κατάλαβες. Και σένα δεν σε είχαν ναρκώσει, οι ζωντανοί σου κάνανε την. Τι θα γίνει. Να σου πω, τι είναι τώρα όλη αυτή η ανάκριση του τρίτου βαθμού. Αντί να μας ρωτήσετε πώς είμαστε στην υγεία μας που σηκωθήκαμε και φύγαμε αμέσως μετά την εγχείρηση από το νοσοκομείο, παρά τη θέση των γιατρών, μας κάνετε τέτοιες ερωτήσεις. Να σου πω, εγώ η Μαργαρίτα παραλίγο και θα είχανε το παιδί. Και εγώ μπορούσα να το σώσω. Τι θα έκανες δηλαδή εσύ στη θέση μου, που βλέπεις άλλο την αλληλεγγύη. Εσύ δεν είσαι αυτός που λέει ότι ένας κομμουνιστής είναι πάνω απ' όλα άνθρωπος. Ναι, εντάξει, δίκιο. Έλα, μην συναχωριέσαι. Έλα, να ξαπώ. Άντε, γιατί θύμτηκα τώρα. Ναι, συγγνώμη. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αντώνη, για όσα μας έχεις κάνει. Είσαι πραγματικά εξαιρετική γυναίκα. Είδες. Αχ. Έλα, πες το κι εσύ μια φορά. Μπρος. Ναι, να το πω. Αντώνια, είσαι πράγματι μια φανταστική γυναίκα. Σταμάτησε γιατί θα βάλω τα κλάματα. Όχι. Μην συναχωριέσαι. Ναι. Αχ, τι ωραία κυλίτσα. Καλή. Κοίτα μωρέ, νομίζω ότι είχε αφήσει κιόλας να κουνιέται. Κουνιέται. Με συγχωρείτε τώρα, μπορώ να πιάσω λίγο. Δεν κάνεις τίποτα εσύ. Ναι. Άκουσα Μα εκεί. γιατί, το παιδί και δικό μου. Όντως πράγματι, τώρα είμαστε συγγενείς. Τι με. Να σου πω. Πείτε και σε αυτή και έναν ένα καλό λόγο, δα. Γκρινιάζετε, βλέπετε. Αντώνια. Τι είναι. Δεν με σκέφτεστε καθόλου πια. Στο κάτω-κάτω δικό της είναι το παιδί, άντε. Ναι, δικό μου είναι. Και πρέπει να πάω και κάπου. Όχι. Δεν θα πας τώρα. Θα κάτσεις εδώ, πήγαινε στο κρεβάτι, Όχι, μην πας στο κρεβάτι. Θα φέρουμε το κρεβάτι σας. Όχι. Τι κάνεις ρε μαλάκα, πας καλά. Όχι, εντάξει. Συγγνώμη. Τι είναι αυτό. Αυτό. Αυτό είναι αυτό. Ναι, τι είναι αυτό. Τι δηλαδή αυτό. Είναι κούνια. Ναι, κούνια. Και γιατί έχουμε μια κούνια μέσα στο σπίτι μας, Θωβάνη μου. Κούνια είναι πολύ χρήσιμο πράγμα. Δηλαδή- Όλα σπίτια έχουν μια Ναι, κούνια. εγώ ας πούμε κάνω πόλη με τα κούνια. Βέβαια. Μα δεν είναι για σένα. Για ποιον είναι. Για κούνια είναι. Όχι, η κούνια είναι για τα Για κουνάκια. ποιον είναι η κούνια. Για το παιδί. Ναι, για το παιδί. Δεν είναι κούνια. Νόμιζες εσύ τώρα. Κύριε, μην τη βλέπεις έτσι μεγάλη που είναι. Είναι επειδή το παιδί μεγαλώσει. Ναι. Μεγάλο. Θα μεγαλώσει Μεγαλώσει, κάπου. ναι. Εξάλλου, βρήκαμε ξετιμή ευκαιρίας. Από τα Jumbo Bebé. Να πω μήπως ενοχλώ. Α, ο πατέρας. Τι όμορφα. Γεια σου, πατέρα. Πατέρα, κοίτα. Από εδώ φίλοι μου. Φίλοι μου, από εδώ ο πατέρας μου. Μπράβο, παιδάκι. Ο πατέρας. Ας το διάλο. Βάλε αυτός ο κολόγερος εδώ πέρα. Ναι, ο πατέρας μου είναι λιγάκι παλαβός. Μπράβο, παιδάκι. Λιγάκι παλαβός. Τι κάνεις, μικρή Αντώνια. Στις ομορφιές σου. Ξανά άνοιξες. Όχι, πατέρα, δεν είναι αυτή η Αντώνια. Η Αντώνια είναι από εκεί. Μπράβο, παιδάκι. Από εκεί. Ναι, πατέρα, εδώ είναι. Μπράβο, παιδάκι. Εδώ είσαι. Άρρωστης. Όχι, πατέρα, δεν έχει αρρώστια. Έχει κοιλιά. Όχι, πατέρα, δεν είναι αυτή η κοιλιά, αυτά είναι σόλες. Εδώ είναι η κοιλιά, περιμένει, δεν είναι. Και κούπι. Μη στεναχωριέσαι. Σίγουρα θα γυρίσει. Να, ήρθε κιόλας. Γιατί είτε πως μεγάλος. Σωστός άντρας. Γιατί άφησες τη μαμά σου να περιμένει. Όχι, πατέρα. Αυτός είναι ο φίλος μου. Μπράβο, παιδάκι. Με τα παιδιά του κανείς πρέπει να είναι πάντα φίλος. Όλοι πρέπει να είναι φίλοι με τα παιδιά. Αλλά ντάλα. Τώρα θυμήθηκα για ποιο λόγο ήρθε. Θέλουν να σας πετάξουν έξω. Κάτι φίλοι. Οι ιδιοκτήτες. Λένε ότι έχετε να πληρώσετε 4 μήνες. Κατά λάθος, οι μαλάκες έστειλαν τη διαταγή έξω σε μένα. Δεν νομίζω. Η Αντώνια πληρώνει πάντα τον νίκη. Έτσι δεν είναι, Αντώνια? Ναι. Φυσικά. Μπράβο, παιδάκι. Φυσικά. Αδειάζουν σχεδόν όλα τα διαμερίσματα. Έτσι κανείς δεν πλήρωσε τον νίκη. Ή αυτοί που τα πλήρωσαν μόνο το μισό. Και ποιος το είπε αυτό? Ό,τι κάνεις δικό. Καλώς είναι. Τι γίνεται εκεί έξω. Όπως μια σκάφουρούνια. Χειρότερα τον πόλεμο, το είδες αυτό? Είδες όλα αυτά τα φορτηγά? Μπράβο, παιδά. Τα
μια στιγμή, κοιτάτε γράφει εδώ, η διαταγή της έξωσης απευθύνεται πράγματι σε εμάς. Προς Θεού Αντώνια, εδώ εμένα κοίτα, τι σημαίνουν όλα αυτά? Καταρχήν μη φωνάζει, θα ξυπνήσει το παιδί. Καλά, συγγνώμη. Εδώ λέει ότι έχεις να πληρώσεις 4 μήνες το νίκη. Εντάξει. Δεν πλήρωσα ούτε το νίκη, ούτε το ρεύμα, ούτε το γκάζι. Μας το έχουν κόψει ήδη. Γιατί? Λουίτζι, πρέπει, ξέρεις, κι εγώ μωρένα, πρέπει να σου πω λίγο κάτι, Για πες. Ναι, το νίκη, το νίκη, Ναι. ούτε εγώ το πλήρωσα. Είδες, όλη η γειτονιά. Ναι. Την έχουμε Θαυμάσια. Θαυμάσια. Καλά, έλα, μη στεναχωριέσαι. Δεν το πλήρωσα. Γιατί δεν είχαμε λεφτά. Και εσύ τι Τώρα θα θυμήθηκα για ποιο λόγο ήρθα. Σας έφερα κάτι να φάτε. Περιμένετε και έξω. Μερικές φορές είμαι λιγάκι ξεχασιάς. Ορίστε, δικά σας. Τι είναι αυτά? Αλεύρι, βούτυρο, ντοματοπολτός. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Πατέρα, αυτά δεν είναι δικά μας. Μπράβο, παιδά. Δικά σας. Τα είδα με τα ίδια μου τα μάτια. Ότι η Αντώνια ήταν σήμερα το πρωί στην αποθήκη μου. Εντάξει. Είναι πράγματα που αγόρασα στη μισή τιμή. Σήμερα. Σήμερα, μήπως στο σούπερ μάρκετ? Ναι, αλλά πλήρωσα μόνο τα μισά. Τα άλλα τα πήρα μαζί μου, έτσι. Μπήκες, τα πήρες, έφυγες σαν κυρία, δηλαδή τα κλείψες. Ναι. Και εσύ Μαργαρίτα το ίδιο? Ναι, ήμουν κι εγώ μαζί. Όχι, ψέματα λέει, αυτή δεν ανακατεύτηκε καθόλου. Φρίκι, θα τρελαθώ. Εντάξει. Ησύχα Τζοβάνι, ησύχασε. Όχι, δεν καταλαβαίνεις, αυτή η γρουσούζα, αυτό το άτιμο θηλυκό, βρισκόμαστε σχεδόν στον δρόμο και αυτή πάει και κλέβει. Δεν τρέπεσαι. Α, έτσι. Να, κοίτα λοιπόν. Κοίτα τι έχω εδώ πέρα. Κοίτα, πακέτα, μακαρόνια και ρίτσια, έτσι για να μάθεις. Και τι θα γίνει με τη μεταμφίτευση Μαργαρίτα? Δεν υπάρχει, ποτέ δεν υπήρχε. Όχι, αυτό πάει πολύ. Θα τη σκοτώσω. Θα τη δολοφονήσω. Μπράβο, παιδάκι, να τη δολοφονήσεις. Λοιπόν, παιδιά μου, φαίνεται ότι τα κανόνισα όλα. Να σε σίγουρα και πάντα να λέτε ψηλά το κεφάλι. Γεια σου, εγγονέ μου. Πού είχαμε μείνει? Θα σε σκοτώσω. Θα σε δολοφονήσω. Άσε με, Άστονε να με σκοτώσει. Να σου πω κάτι. Τι βαρέθηκα αυτή τη σκοτοζωή. Και πιο πολύ βαρέθηκα τις αηδίες που αραδιάζεις για την τιμή, την υπερηφάνεια και την αυτοσυγκράτηση της εργατικής τάξης. Να πως μας κατάτησαν αυτοί, βρε, ψευτοκομμουνιστέρα, που δεν τολμάς να δεις την αλήθεια προς τα μάτια σου. Άσε με. Και ξέρω πολύ καλά πώς έχουν τα πράγματα. Συγγνώμη που σου φώναξα, παρασύρθηκα. Κοίτα, και εγώ έχω κλέψει. Τι, τα βούτυξες? Ναι. Μπράβο, Τζοβάνι. Αλλά μόνο όταν του είπα ότι από αύριο θα έχουμε μειωμένο ωράριο. Συγγνώμη και πάλι που σου φώναξα. Ξέρεις, αυτό ήταν η τελευταία σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Πρέπει ακόμα να ξέρεις ότι αυτό εκεί δεν είναι κουνιαμπέλα. Το κατάλαβα, αλλά τέλος πάντων. Είναι καπάκι από φέρετρο. Ναι. Πέρετρο. Ναι, μην ανησυχείτε, δεν φέρνει γρουσουζιά επειδή δεν είναι με το φέρετρο μαζί, ναι. Το χρησιμοποιήσαμε για να βάλουμε μέσα τα σακιά, για να τα μεταφέρουμε, για να μην μας βρει ο καραμπινιέρος. Και δεν είναι μόνο αυτό, πρέπει ακόμα να μάθετε κάτι άλλο. Πρέπει να μάθετε οπωσδήποτε. Βλέπω! Μπορώ να δω! Η κοιλιά μου. Είμαι έγκυος. Θα γίνω μάνα. Μανούλα, μητέρα, μαμά. Αγία Ευλαλία. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ για όλα. Αγία Ευλαλία. Αγία Ευλαλία. Σε ευχαριστώ. Την δουλειά που θα τη φτιάξεις, κάνεις τελικά. Θα καλέσω το μηχανικό. Στο μηχανικό τώρα. Ναι, τι περίεργη ημέρα κι αυτή, δεν συμφωνείτε? Λίγο. Ναι, έγκυος χωροφύλακας. Γι' αυτό λένε ότι το να είσαι αστυνομικός είναι πολύ ενδιαφέρον επάγγελμα. Όσο να είναι. Πάντως σήμερα έμαθα ότι αυτός είναι ένα νέος τρόπος για να αγωνιζόμαστε. Πρέπει να κρατάμε τα μάτια μας ανοιχτά. Αυτό είναι που τους καίει.
Ακριβώς όπως το είπαν και οι εργάτες στο σούπερ μάρκετ. Είναι ένας νέος τρόπος απεργίας, με τον οποίο τα αφεντικά χάνουν και πληρώνουν. Δίκιο έχετε. Ποτέ δεν πρέπει να φέρεις τα αφεντικά με το γάντι. Σαν ένα καπιταλιστή δεν πρέπει ποτέ να λες «Αχ, σας παρακαλώ, αφήστε μου και εμένα λίγο χώρο να αναπνεύσω, να συμφωνήσουμε σε κάτι». Όχι. Πρέπει να τους χώσεις την τουαλέτα και να τραβήξεις το καζανάκι. Ίσως έτσι καταφέρουμε να φτιάξουμε έναν κόσμο με λιγότερες φανταχτερές βετρίνες, με λιγότερους λεωφόρους, αλλά τουλάχιστον με λιγότερους απατεώνες. Και έτσι θα έχουμε δικαιοσύνη. Έτσι, που εμείς πάντα βγάζουμε το φίδι από την τρύπα για τους άλλους, θα μπορούμε να σκεφτούμε λιγάκι και τους εαυτούς μας. Να χτίζουμε σπίτια που να ανήκουν πραγματικά σε εμάς. Να ζούμε μια ζωή που να είναι ολότελα δικιά μας. Να ζούμε σαν ολοκληρωμένοι άνθρωποι, τέλος πάντων. Να ζούμε σε έναν κόσμο που η επιθυμία σου να γελάσεις ξεσπά από μέσα σου σαν γιορτή. Η επιθυμία σου να παίξεις και να γιορτάσεις. Και επιτέλους, να κάνεις μια δουλειά που να σου ευχαριστεί. Σαν ολοκληρωμένοι άνθρωποι, όχι σαν ζώα που υπάρχουν χωρίς χαρά και φαντασία. Ένας κόσμος όπου υπάρχει ακόμα ένας ουρανός. Τα λουλούδια που ανθίζουν. Και ότι ακόμα υπάρχει άνοιξη και τα κορίτσια που γελούν και τραγουδούν. Και όταν μια μέρα πεθάνεις, δεν θα πεθάνεις σαν γέρος πεταμένος σε στημένη λεμονόκουπα, Αλλά σαν άνθρωπος που έζησε ελεύθερος. Ναι. Η Νατάσα μας. Για τα 4 κορίτσια που μας βοηθούν στις αλλαγές των σκηνικών. Τη Λίνα τη Μαντυράκη, τη Σέβη τη Σούνα, τη Ραφαέλα την Ψαρουδάκη και την Ελένη τη Φιλιππάκη. Επίσης, ένα τεράστιο χειροκρότημα για το παιδί που φρόντισε τα πάντα σε αυτή την παράσταση και μας έβγαλε πολλές φορές από δύσκολη θέση, ο μαθητής της Δευτέρας Γυμνασίου, ο Άκης ο Λιονής. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων του σχολείου μας για την υποστήριξή τους, ιδιαιτέρως την κυρία Δώρα Λιονή και την κυρία Δέσποινα Μουζουράκη που μας τάιζαν και στις πρόβες. Τη διευθύντρια του σχολείου μας, την κυρία Πιπλή, για την υποστήριξη, τους υποδιευθυντές μας, τον κύριο Κοστουράκη και τον κύριο Πομπολάκη και όλους τους συναδέλφους που συνέδραμαν με τον ένα ή τον άλλον τρόπο. Τώρα, τα φώτα ρύθμισε χθες και σήμερα ένας συνάδελφος που γιορτάζει μάλιστα μαζί μας τα γενέθλιά του, ο κύριος Άρης Ρέτος. Χρόνια πολλά! Τα ηχητικά επιμελήθηκε ο κύριος Κώστας Κοστουράκης. Για τα σκηνικά, ένα μεγάλο χειροκρότημα για τον κύριο Δημήτρη Φρονιμάκη.
Εδώ, ο κύριος Φρονιμάκης. Και πάνω απ' όλα, εγώ προσωπικά να ευχαριστήσω αυτά τα τόσο κουρασμένα παιδιά για την υπομονή τους, για την προσπάθειά τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το ωραίο ταξίδι.